Gentlemen, welcome to Fight Club. The first rule of Fight Club is... The second rule of Fight Club
Μια σοβαρή αποχαιρετιστήρια εκπομπή. Ξεκινάς με ένα τάκα, όλα τα ωραία έχουν ένα τέλος. Ναι. Σε μια εκπομπή σαν το Fight Club, ξεκινάς με ένα τάκα, όλα τα ωραία έχουν ένα τέλος και τα λουκάνικα 2. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν. Νομίζω είναι η πρώτη εκπομπή που έχει ξεκινάει και δεν ξέρω, ξέρεις, αν και πώς θα τελειώσει. Πρώτη. Ούτε καν στην πρώτη δεν είχα τόσο άγχος. Ναι. Γιατί στην πρώτη υπήρχε πάντα ο Βαγγέλης Κρύος της Θέουτα που μας συντρόφευε Ναι. μέσα στο κρύο του, ξέρω εγώ, Οκτώβρη. Whatever. Ναι. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, επειδή κάποιοι το διαβάσατε στα χαρακόμματα, στο site του Sport FM και κάποιοι όχι. Λοιπόν, σήμερα το τελευταίο Fight Club. Όχι τη σεζόν, γενικώς. Αυτή η εκπομπή, μετά από σχεδόν 12 χρόνια, σήμερα ρίχνει αυλαία και τελειώνουμε την ραδιοφωνική αυτή διαδρομή ως Fight Club. Θες να πεις γιατί? Είναι το κλασικό ερώτημα Ναι. που συνοδεύει μια τέτοια ιστορία. Συγχωρήστε μας, είναι λίγο δύσκολο όπως καταλαβαίνετε. Θα τα πεις να τα πω εγώ. Ντούρου τόσα χρόνια και τώρα την τελευταία μέρα βρήκες να καταπιείς τη γλώσσα σου. Γατάκι. Μίλα γατάκι. Πέστε και θα κάνω ακόρδο. Λοιπόν, ο λόγος είναι, που ξεκινάμε εν πάση περιπτώσει, ότι ο ένας από τους δυο μας, προκειμένου ο Γιάννης, πήρε μια απόφαση ζωής, όχι επαγγελματική, όχι οικονομική, όχι κάτι άλλο, μια απόφαση ζωής, μια επιλογή η οποία θα το φέρει μακριά από την Αθήνα. Θα ξενιτευτεί το αγόρι μας. Περίπου. Θα ξενιτευτεί. Στην Ημεδάπη. Στην Ημεδάπη. Να πούμε και πού. Ναι, Λοιπόν, στα Γιάννενα συγκεκριμένα, εκεί θα ζει από εδώ και πέρα. Λοιπόν, και αυτό σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή που αποχωρεί ο ένας από τους δύο ανθρώπους που έφτιαξαν αυτή την εκπομπή πριν από 12 χρόνια, η εκπομπή αυτή σταματάει σήμερα να υπάρχει, όσο είναι η τελευταία μέρα. Σταματάει αυτή η εκπομπή να υπάρχει στα Ερτζιανά, σταματάει να υπάρχει αυτό το δίδυμο και σας αποχαιρετούμε σήμερα. Αυτό είναι το θέμα. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Όχι, δεν είναι τρολιά, δεν είναι ψέματα, δεν είναι... Όχι. Οτιδήποτε, δεν σας κάνουν πλάκα, δεν είναι Πρωταπριλιά, δεν είναι κάτι άλλο, είναι Halloween, ξέρω εγώ, οτιδήποτε. Σκεφτόμουν ότι πολλές φορές στη ζωή σου από μικρή ηλικία και μέχρι μεγάλος κάνεις προβολές για τελευταίες καταστάσεις και λες, μου ξέρεις τι θα έλεγα, ξέρεις, αν έρθει εκείνη η στιγμή, πώς θα είναι και τι θα έλεγα. Και ετοιμάζεις μερικές ατάκες τις οποίες ποτέ δεν λες όταν έρχεται η ώρα. Ποτέ δεν τις λες. Γιατί δεν τις θυμάσαι, γιατί δεν έχουν σημασία τότε, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολες οι στιγμές. Λοιπόν, πέρα και από το γιατί, σημασία έχει αυτό που γίνεται. Όπως καταλαβαίνετε, θα μας επιτρέψετε τη σημερινή εκπομπή, θα την αφιερώσουμε στην πάρτι μας με κάποιο τρόπο, το περιεχόμενό της τουλάχιστον, μιλώντας για αυτήν και με εσάς να συμμετέχετε με τους γνωστούς τρόπους που συμμετέχετε
για να μιλήσετε και εσείς για αυτήν, με όποιο τέλος πάντων σοκ ή έκπληξη έχει, ή ανακούφιση. Ή ανακούφιση ενδεχομένως, ναι. Το έχει δεχτεί ο καθένας από εσάς. Και έχοντας και εμείς από εδώ την ευκαιρία να σας πούμε και μερικά πράγματα, έτσι όπως τα σκεφτόμαστε για αυτήν την εκπομπή, κάνοντας την αποτίμησή της. Ήταν πολλά. 12 χρόνια. Σημαίνει περίπου 2.500 εκπομπές αυτό, με ένα πρόχειρο υπολογισμό που έκανα, βγάζοντας έξω Σαββατοκύριακα και διακοπές. 5.000 ώρες ραδιοφωνικού αέρα σημαίνει αυτό. Πολλές ώρες. Γενικώς. Ναι, αν ήμασταν πιλότοι, ας πούμε, θα μπορούσαμε να θεωρούμαστε από Tom Cruise και πάνω. Αν υπάρχει κάτι παραπάνω, ας πούμε, πιλωτικά. Ναι, εντάξει, ναι. Δεν σε χάλασε. Δεν σε χάλασε καλά. Που σε τιμωρεί. Καρέγα με τιμωρεί κανονικά, πέφτει. Δεν έχουμε και Iceman. Πήρε σε κάτι κιλάκια τώρα που τα λέμε. Γι' αυτό κάτι φορίζει καρέκλα. Λέω εγώ τώρα, ας πούμε. Δεν έχουμε και Iceman. Ναι. Λοιπόν, εντάξει, κάποιες ιστορίες που δεν έχετε ξανακούσει, τέλος πάντων θα μας επιτρέψει τώρα μέσα στον αχταρμά που υπάρχει στο κεφάλι μας και τα συναισθήματα που φαντάζεστε ότι κυριαρχούν, να πούμε δύο πράγματα, ενδεχομένως και για κάποιους νεότερους ακροατές, ίσως. Η εκπομπή αυτή ξεκίνησε το 2001. Ξεκίνησε στο τέλος Οκτωβρίου, 29 Οκτωβρίου 2001, ημέρα Τρίτη, γιατί ήταν μετά την 28η. Στα πλαίσια του Ολυμπιακού ραδιοφώνου, το οποίο τότε είχε δημιουργήθηκε. Γιατί το ενόψει των Ολυμπιακών που θα έρχονταν σε λίγα χρόνια. Πάμε μια ολόκληρη ομάδα. Λοιπόν, μεταξύ αυτών, εμείς βρεθήκαμε από κάτι χαραμάδες τελείως. Όχι με δική μας πρωτοβουλία, εμείς τι ήμασταν. Ουσιαστικά δεν ήταν. Εν πάση περιπτώσει, ένας-δυο καλοί άνθρωποι. Είπα να πειραματιστούν. Ναι, οφείλουμε να τους κατονομάσουμε. Εγώ μπορώ να το κατονομάσω γιατί είναι ο μοναδικός άνθρωπος πραγματικά με έχει βοηθήσει, ο Δημήτρης Κωνσταντινίδης. Και εμένα ο άνθρωπος που με έφερε να κάνω το δοκιμαστικό ήταν ο Νίκος Σιμακόπουλος. Ναι. Συντονιστής, υπεύθυνος δηλαδή της Ερασπορ. Όπου τέλος πάντων μας βάζουν να κάνουμε ένα δοκιμαστικό, λοιπόν, με τον Κώστα την Παρασκευή, που είναι η μέρα που γνωριζόμαστε. Είναι 4 μέρες πριν ξεκινήσει η εκπομπή. Εκεί γνωριζόμαστε. Χαιρετιόμαστε. Εγώ τον κοιτάω 2 φορές για να τον δω μία. Του λέω κάποια βλακεία τύπου να πούμε την εκπομπή ψηλός κοντός αλληλούια. Ακόμα θυμάμαι αυτήν την ηλικιότητα που να πει εκείνη την ώρα. Λοιπόν. Και εν πάση περιπτώσει μπαίνουμε σε ένα στούντιο εκεί πέρα δοκιμαστικό και σε ένα μικρόφωνο, δεν είχε καν 2 μικρόφωνα, σε ένα μικρόφωνο, ένας στραβά από τη μία και ο άλλος στραβά από την άλλη. Αρχίζοντας να λέμε ό,τι μας κατέβει λίγο πολύ. Αλλά... Χωρίς πλάνο, χωρίς προετοιμασία, χωρίς χαρτιά, χωρίς να έχουμε συνοηθεί, ας πούμε. Μπήκαμε εκεί και αρχίσαμε να τα λέμε. Θυμάμαι ότι στο μενού πάντως ήταν ο Λισαντέμπε και τεμπεσίρια. Αυτό το θυμάμαι. Ακόμα. Δεν θυμάμαι ιδιαίτερα. Εγώ για κάποιο λόγο θυμάμαι ήταν το Big Brother, αλλά αμυδρά. Ήταν μια καλή εποχή για να το Big Brother. Ναι. Ήταν μια καλή εποχή. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, αυτό το πράγμα άρεσε και έτσι η εκπομπή ξεκίνησε και με τον Παύλο Κοντογιαννίδη. Βεβαίως τότε. Που έμεινε μαζί μας για κάποιο καιρό. Ευτυχώς η πρόταση να ονομαστεί η εκπομπή «Εδώ θα γίνει ο τάφος σας» δεν πέρασε. Ήταν πάρα πολύ μακάβρια. Ο Κώστας βρήκε τον τίτλο Fight Club. Συμφώνησα αμέσως, προφανώς. Αλλά το λέω από την έννοια του νονού. Και έτσι ξεκίνησε αυτή η εκπομπή. Αυτή η εκπομπή στο μυαλό της διεύθυνσης ΕΡΑ όταν ξεκίνησε, είναι αλήθεια ότι στη θεωρητική κουβέντα που θα έχει ένα περιεχόμενο λίγο πιο... κάφρικο. Ναι. Δηλαδή μας φαντάζονταν κάπως σαν Κοτό Πανικολάου σε βραδινή βερσιόν. Μπράβο. Λίγο πιο βραδινό, λίγο πιο ατμοσφαιρικό, αλλά κάπως έτσι. Δηλαδή να πλακωνόμαστε, ας πούμε, να γίνεται μια αντιπαράθεση έτσι, χαβαλέζα, πέφτει και κάνα πινελίκι, ας πούμε, κάπως έτσι. Αλλά δεν μας βγήκε έτσι, ρε παιδί μου. Δηλαδή παρόλο που το Fight Club έχει και την έννοια του τσακωμού, ελάχιστες φορές, ας πούμε, είχαμε πραγματική αντιπαράθεση για οπαδικά. Περισσότερο μπορεί να πλακωθήκαμε για Real Barcelona, η αλήθεια είναι, όπως θυμάμαι αυτά τα 12 χρόνια, παρά για Παναθηναϊκό Ολυμπιακό. Ναι. Πραγματικό τσακωμός. Ενώ δηλαδή να υπάρχει ένταση, όχι με μουσαντέ, δεν κάνουμε εμείς τέτοια σκηνοθετημένα, δεν κάνουμε. Όχι. Και είναι θέμα χαρακτήρα.
το ότι μας βάλαν 10-12, τώρα για να το σου πούμε όλο το story, καταλάβετε, ήταν μια επιλογή, η οποία εκείνη τη στιγμή απλώς βιάζουν, θέλουν να κλείσουν το πρόγραμμα. Το 10-12, ξέρετε, είναι μια αντιραδιοφωνική ώρα. Ναι. Δεν είναι ραδιοφωνική. Όλοι όσοι ήταν εκεί τότε, ας πούμε, δημοσιογράφοι γενικώς, όλοι τις καλές ώρες. Εκεί κάπου μεταξύ 10 με 3-4 η ώρα είναι οι καλές οι ώρες ραδιοφωνικές, ας το πούμε. Και η πρωινή που είναι ο Και η κόσμος που πρωινή έχει πάει είναι. στη δουλειά Το του. ραδιόφωνο είναι πρωί μεσημέρι ουσιαστικά. Λοιπόν, επειδή είχα κλείσει όλα αυτά, εμάς που δεν μας ξέραν κιόλας, παιδιά, κάνουμε και μια κάτι το βράδυ, το βάλουμε εσάς. Κι όμως αυτό το πράγμα λοιπόν, επειδή ξεκίνησε και πήγε καλά, και πήγε καλά γιατί μπορεί μένει η επιλογή να έγινε η πρώτη επιλογή τυχαία, αλλά αυτό που λέμε, ραδιοφωνικές εκπομπές καλές γίνονται όταν υπάρχει αυτό που λέμε πραγματική ουσιαστική χημεία. Και αυτό, επειδή το ραδιόφωνο, όπως γνωρίζετε, δεν κρύβει τίποτα, καθένας από εσάς ο οποίος ακούει ραδιόφωνο και έχει ακούσει δίδυμα και ακούει δίδυμα, γνωρίζει πολύ καλά αν υπάρχει χημεία ή όχι. Είναι ένα πράγμα το οποίο φαίνεται στα 5 λεπτά. Και ένα πράγμα το οποίο, αν δεν υπάρχει, κάνει μπαμ. Εντάξει, για το πιο έμπειρο ακροατή, ακόμα και αν δεν υπάρχει χημεία ανάμεσα στον παραγωγό και στον ηχολήπτη, πάλι βγαίνει. Δηλαδή, θέλω να πω ότι το ραδιόφωνο, επειδή είμαστε δύο άνθρωποι εδώ στο στούντιο και ο ηχολήπτης απέναντι, ή ένας άνθρωπος που κάνει εκπομπή και ο ηχολήπτης απέναντι, εμείς είμαστε. Δηλαδή, αυτό που ακούτε, μην φαντάζεστε ότι είναι εξής καμιά υπερπαραγωγή εδώ πέρα με προτζέκτορες, με πράγματα να παίζουν, με γκόμενες να μπαινοβγαίνουν και με φαγητά και τέτοια. Είναι οι άνθρωποι που κάθονται πέρα στο μικρόφωνο και μιλάνε. Αν δεν υπάρχει μεταξύ τους χημεία, επικοινωνία, δέσιμο κτλ. Και αν δεν υπάρχει με τον ηχολήπτη που είναι απέναντι, που είναι άνθρωπος που κοιτά στα μάτια και σε κοιτάει στα μάτια για να πάρει μια πάσα, για να του βάλεις μια διαφήμιση, για να σου βάλει ένα τραγούδι, για να πιαστεί από κάτι που θα πεις και να παίξει κάτι, ας πούμε, σχετικό, να συμμετέχει στην κουβέντα, όπως καλεί ο Ραδό Κυριάκος που είναι σήμερα στη τελευταία εκπομπή, που είναι άνθρωπος που συμμετέχει ενεργά στη συζήτηση και στα θέματα όποτε είναι εδώ απέναντί μας, αυτό το πράγμα βγαίνει. Οπότε δεν μπορεί να το μασκαρέψεις, ούτε να το καμουφλάρεις, ούτε να πεις τι ωραία που είμαστε, ας πούμε. Άμα δεν είσαι ωραία, δεν είσαι ωραία. Βγαίνει αυτό το πράγμα. Δεν είσαι ωραία τελείως. Εμείς έτυχε, μας κλήρωσε, μας αξίωσε ο ραδιοφωνικός Θεός που λέμε, από την πρώτη μέρα που γνωριστήκαμε, να ταιριάξουμε ραδιοφωνικά και κοινωνικά και φιλικά. Αλλά το θέμα είναι ραδιοφωνικά. Αυτό που μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή ως παραγωγούς ραδιοφώνου είναι ότι ταιριάξαμε ραδιοφωνικά από την πρώτη μέρα και μέχρι σήμερα και ποτέ, ξέρεις, δεν υπήρξε κάποιος λόγος να χωρίσουμε τα τσανάκια μας, λόγος εννοώ που να έχει να κάνει με κάποια διαφωνία, με κάποια τσακωμό, με κάτι χοντρό. Ποτέ. Και ο λόγος που σταματάμε σήμερα φυσικά δεν έχει να κάνει με κάτι που γίνεται μεταξύ μας, όπως είπαμε από την αρχή, είναι ένας άλλος λόγος, είναι μια απόφαση ζωής και οι αποφάσεις ζωής είναι πολύ πιο σημαντικές από οτιδήποτε άλλο μπορεί να υπάρχει στα επαγγελματικά ή στις φιλικές σχέσεις, τίποτα. Μια απόφαση ζωής. Η τύχη που υπήρχε μεταξύ μας, και τώρα εντάξει, ξέρετε για τους τακτικούς ακροατές αυτά που σας λέω είναι ήδη γνωστά, αλλά εν πάση περιπτώσει νιώθω ότι πρέπει να τα πω και θα τα πω, ήταν ότι με τον Κώστα καταρχάς ήμασταν ηλικιακά πάρα πολύ κοντά, δίπλα δηλαδή, 2 συνεχόμενες χρονιές, αλλά το κυρίως αυτό που δεν και ξέρει. Και ίδιο ζώδιο, να τα λέμε αυτά. Και ίδιο ζώδιο. Και ίδιο ναι. ζώδιο. Και ίδιο εδώ ταιριάξαμε. Όντως. Ευτυχώς ήταν ανάδρομος Ερμής τότε, εκείνες τις ημέρες. Αλλά το κυριότερο που ήταν το πιο σημαντικό ήταν να έχουμε κοινό γλωσσικό κώδικα και κοινή αντίληψη του περιβάλλοντος, εν πάση περιπτώσει. Και κοινή διάθεση να το αποδομήσουμε και να το κανιβαλίσουμε. Λοιπόν, αυτή υπήρξε και τα υπόλοιπα τα ακούσατε στα ραδιόφωνά σας. Λοιπόν, αυτό ήταν το της αρχής, εν πάση περιπτώσει, στην Ερασπορ, όπου μείναμε μέχρι το Φεβρουάριο του 2005 και από τον οποίο επίσης όταν φύγαμε ακριβώς το ίδιο θέμα, ακριβώς η ίδια αμηχανία, η ίδια ιστορία, πιο χοντρή εκεί, να πω την αλήθεια, από την έννοια ότι η Ερασπορ ήταν ένα ραδιόφωνο το οποίο πέραν των ακροαματικότητες τα λοιπά εξέπεμπε σε όλη την Ελλάδα. Ναι. Και εκπέμποντας σε όλη την Ελλάδα υπήρχε πραγματικά πάρα πολλής κόσμος ο οποίος ένιωθε, όπως και τώρα φαντάζομαι, ότι χάσαν τέλος πάντων κάτι το οποίο τους άρεσε, κάτι το οποίο ακούγανε και εν πάση περιπτώσει είχε γίνει
και τότε ένα πατεντή, και γιατί το αναφέρω, διότι και εκεί η τελευταία εκπομπή έγινε περίπου όπως και εδώ. Δεν υπήρξε, ας πούμε, προειδοποίηση, ήταν λίγο ραδιοφωνικό blitzkrieg. Λοιπόν, θα πούμε κι άλλα. Θα λέμε όλα αυτά μέχρι τις 12. Θα προσπαθήσουμε να διαβάσουμε και κάποια δικά σας μηνύματα. Είναι αλήθεια, εγώ αποφεύγω να τα κοιτάω αυτή τη στιγμή. Θα βρω τη δύναμη να το κάνω σε κάποια φάση. Λοιπόν, πάμε στην πρώτη μας διαφημιστική διακοπή. Θυμίζουμε ότι μαζί μας το Nova Triple Play. Ναι. Και στην τελευταία μας εκπομπή είναι το Nova Triple Play, το οποίο περιλαμβάνει 24 ίντερνετ, απεριόριστες κλήσεις προς σταθερά και τηλεόραση με πάνω από 250 κανάλια. Όλα αυτά τα ωραία πράγματα με 29 και 90 ευρώ το μήνα. Ένα πρόγραμμα για το οποίο μπορεί να πάρετε πληροφορίες στο nova.gr, στα καταστήματα Fortnite στο 18345 και επίσης στο ευρωπαϊκό καλαγόνο Collagen Proactive με βιταμίνες, μαγνήσιο και πυρίτιο, το οποίο βρίσκεται στο φαρμακείο της γειτονιάς σας σε 2 γεύσεις, λεμόνι και φράουλα.
Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σε όλους. Χαίρετε. Ζωντανά εκθέματα. Έτσι. Ναι. Είστε συντονισμένοι στον Nova Sport FM 94,6 και ακούτε την εκπομπή Fight Club. Μα μου επιτρέψει να χαϊδεύω με το Χοδορδίνιο. Να, βεβαίως. Χαϊδευτείτε τώρα που έχω κορμί ακόμα. Έτσι. Γιατί μετά τι θα έχεις. Μετά θα έχω λεπτίνη. Μάλιστα. Χρόνια τα Εντάξει. Έχει έρθει ο Σταθερόπουλος τώρα. Δηλαδή τρομερά πράγματα συμβαίνουν. Εκπομπή χωρίς χολεπτή. Γεια σας, παιδάκια μου. Γεια σου, Γεια Σταυρή. σου, αγοράκι Καλή μου. Γεια ανάπαυση. σου. Γεια σου, Σταυρή. Λοιπόν. Τι λέγαμε, ναι. Θα ακούτε την εκπομπή Fight Club και θα είμαστε μαζί και σήμερα μέχρι τις 12. Ο Κυριάκος Σταθερόπουλος είναι στη ρύθμιση των ήχων. Όλοι μαζί στις μουσικές επιλογές. Εντάξει. Δικές μας, μάλλον. Μουσικές επιλογές. Για σήμερα μας επιτρέπει ο Κυριάκος. Ναι. Η Τζορτζίνα Πένα, οργάνωση και επιμέλεια παραγωγής. Τα γνωστά τηλέφωνα για μετά. Χριστός Σούτος, Βασίλης Γερασίμου ακολουθούν. Λοιπόν, για τα μηνύματά σας σε αυτήν την τελευταία μας εκπομπή υπάρχουν 3 τρόποι να φτάσουμε σε εμάς. Μέσω κινητού γράφετε Super Fnatic ένα διάστημα, το μήνυμά σας και αποστολή στο 19.000 μέχρι 23. Μέσω ίντερνετ sportfm.gr, πάνω στην κεντρική ένα link που λέει Live Radio, εκεί κλικάρετε στην καινούργια σελίδα που θα ανοίξει. Θα βρείτε ένα κενό πεδίο, μπαίνετε, γράφετε, στέλνετε το μήνυμά σας, τροποστρείτε το email, το οποίο στέλνετε στο ράμα για 05@yahoo.gr και παρακαλούμε εκεί και όχι αλλού. Από αύριο, δεν ξέρω, εν πάση περιπτώσει, άλλη μέρα μπορείτε να το στείλετε και αλλού, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, στο www.fightclub.gr, στο το οποίο δεν θα πέσει, θα είναι στον αέρα για κάποιο καιρό ακόμα, τουλάχιστον σίγουρα. Μπορείτε να πείτε, να διαβάσετε όλες αυτές τις σοφίες που μας στέλνετε τόσα χρόνια, τα παραλυρήματά σας και όλα τα υπόλοιπα, να δείτε βιντεάκια, ακουστιχητικά, να τα πείτε εκεί στο φόρουμ του Fight Club. Ενώ το Fight Club το βρίσκεται, το βρίσκατε μέχρι και σήμερα στην κεντρική σελίδα του Sport FM και στη στήλη με τίτλο «Στα χαρακόμματα», στον οποίο έχουμε γράψει και εκεί τώρα ένα έτσι μικρό αποχαιρετιστήριο κείμενο. Κώστας Βαϊμάκης και Γιάννης Τσάουσης είναι στα μικρόφωνα. Δεν θα διαβάσω στοίχημα σήμερα. Θα στο συγχωρήσουμε. Εντάξει. Αν δεν πειράζει δηλαδή. Ναι. Εντάξει. Είναι δύσκολο και εσείς το κάνετε πιο δύσκολο. Μην μας το κάνετε τώρα χειρότερο. Τώρα. Δηλαδή, καταλαβαίνετε πώς είμαστε κι εμείς. Αν μας το κάνετε χειρότερο, είναι πράγματα αυτά τώρα για τελευταία εκπομπή να μας δείτε τέτοια πράγματα. Λοιπόν, να συνεχίσουμε αυτά που λέγαμε. Κλείσει την οθόνη, μην βλέπεις τα μηνύματα που σε χαλάει. Ναι. Λοιπόν, που είχαμε μείνει, λέγαμε τη διαδρομή ότι φύγαμε λοιπόν από εκεί πέρα το Φεβρουάριο του 5. Ναι. Ωραία. Διότι κάποια στιγμή μας χτύπησε το τηλέφωνό μας και ήταν ο Γιώργος Χελάκης. Ναι. Ο οποίος ήθελε να βρεθούμε, να συζητήσουμε κτλ. Είχαμε ξαναβρεθεί κάποτε είχαμε συζητήσει και κάποια άλλη φάση, όμως ήμασταν πολύ λίγο καιρό στην αίρα και θεωρήσαμε ότι δεν είναι πρέπον και καλό να σηκωθούμε να φύγουμε τόσο γρήγορα κτλ. Κάποια στιγμή λοιπόν ορίμασαν οι συνθήκες μετά από τα χρόνια εκείνα που είχαν περάσει στην Ερασπορ και συζητήσαμε τον κύριο Χελάκη. Έπεσε ένα πολύ σημαντικό τηλεφώνημα την ώρα της συνάντησης. Ναι, όπως κάνουν πάντα οι καλοί προπονητές, παίρνουν τηλέφωνο τον πρόεδρο να μιλάνε, διότι συζητήσαμε, βρεθήκαμε, κάναμε κουβέντα και όταν έφτασε το θέμα στον οικονομικό τομέα και είπαμε τα χρήματα που ζητούσαμε, είπε μισό λεπτό να πάρω τηλέφωνο τον πρόεδρο. Λοιπόν, πήρε τηλέφωνο τον Γιώργο το Δήμα συγκεκριμένα, από ό,τι μας αποκάλυψε αργότερα. Έγινε μια συνεννόηση λίγων δευτερολέπτων, ενός λεπτού. Εγκρίθηκε το κονδύλι. Μην φανταστείτε τίποτα. Μην φανταστείτε. Μπας εδώ, ναι, εγκρίθηκε το κονδύλι και έτσι έγινε η ιστορία και ξεκινήσαμε. Εκείνον τον καιρό υπήρχε κι άλλο πλεύρεσμα δεξιά-αριστερά. Τέλος πάντων, τώρα δεν έχουν σημασία όλα αυτά. Υπήρχαν διάφορα άλλα πλευρίσματα. Ήρθαμε εδώ. Όχι ιδιαίτερα προετοιμασμένοι για αυτό που θα συναντούσαμε. Ναι. Είναι η αλήθεια.
και αντιμετωπίσουμε αυτό που είστε εσείς, το κοινό του Sport FM, δηλαδή, που είναι ένα διαφορετικό κοινό από το κοινό της Ρασπορ. Μας φάνηκε λίγο πιο αγριεμένο εδώ πέρα, πιο γκαζωμένο, λίγο πιο επιθετικό, πιο ατακαδόρικο κτλ. Έτσι μας φάνηκε στην αρχή. Συγγνώμη λίγο. Λοιπόν, και μια που αναφέραμε το όνομά του, δεν το αναφέραμε Ματέο, όπως καταλαβαίνετε. Έχουμε στη τηλεφωνική γραμμή. Θα έχουμε στη τηλεφωνική γραμμή σε πολύ λίγο. Δεν λέω ποιον θα έχουμε. Όταν θα έχουμε θα το πούμε. Λοιπόν, έχουμε τώρα. Έχουμε στη τηλεφωνική γραμμή τον Γιώργο Κοχελάκη. Γεια σου, coach. Πήρα να χαιρετήσω δύο φίλους. Έτσι, και δύο ανθρώπους που συνέβαλαν πάρα πολύ στο να γίνει Sport FM αυτό που είναι. Είμαι σε θέση να το γνωρίζω. Θα σας ευχηθώ το καλύτερο δυνατό, ό,τι και αν κάνετε, όπου και να πάτε. Και να ξέρω ότι δεν πρόκειται να σας ξεχάσω ποτέ. Έτσι, και ελπίζω κάποια φορά να συναντηθούν οι δρόμοι μας πάλι. Και ελπίζω αυτό να γίνει στο Sport FM. Να είστε καλά, ρε μάγκες. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, Γιώργο μας. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, ήρθαμε λοιπόν εδώ πέρα με ένα κοινό που μας φάνηκε λίγο πιο γκαζωμένο και λίγο πιο έτσι αρπαγμένο. Και ήταν τον πρώτο καιρό. Με μηνύματα αξίς καλωσορίζουμε. Τι θα κάνετε το πέρα, καραγκιόζδες και τέτοια πράγματα αυτά τα αγαπημένα που καλοπιάνετε τον κόσμο. Φαντάζομαι όταν έχετε κάποιους καλεσμένους σπίτι κάπως έτσι. Άρα μας στο φαγητό, ρε χαμένο. Θα λένε τις μαλακίες που λέγατε και στην ΕΡΑ και τέτοια. Και τελικά εδώ πέρα λέγαμε μεγαλύτερες και χειρότερες μαλακίες από αυτές που λέγαμε στην ΕΡΑ. Τις οποίες συνηθίσατε οι περισσότεροι από εσάς με τον καιρό. Τις αγαπήσατε και όχι ότι σταμάτησαν να στέλνετε διαμηνύματα. Τέτοια και χειρότερα ήταν, αλλά τουλάχιστον ξέρεις, μετά καταλάβαμε ότι το λέγατε από αγάπη. Βάζατε και ένα φωνή 4 μπροστά, εν πάση περιπτώσει, και καταλαβαίναμε ότι το Πινελίκι είχε ένα άλοθη που έπεφτε. Λοιπόν, θέλω να πω εδώ πέρα ότι ένα από τα πιο χοντρά ψαρώματα που φάγαμε ερχόμενοι στο Sport FM, το φάγαμε τον Αντώνη Κοραή. Να. Του το έχω πει, λοιπόν, διότι τον πρώτο καιρό που ήρθαμε εδώ πέρα, ο Αντώνης Κοραής που τύχαινε κάποια βράδια να είναι στην ηχοληψία, ήταν πάρα πολύ βαρύς και πάρα πολύ ψαρωτικός. Του τύπου τι ήρθατε τώρα γατάκια σας εδώ πέρα, ας πούμε, από την ΕΡΑ, μας το παίξετε αυτό. Σε φάση να μην μας κοιτάει, ξέρω εγώ, να μας κοιτάει αγριεμένα, να μας κάνει νοήματα όταν έφτανε η ώρα να κόψουμε διαφημίσεις του τύπου άντε τελειώνετε και τέτοια πράγματα. Ας πούμε, σε φάση που να μείνουμε με το Γιάννη μετά να βγαίνουμε. Τι είναι αυτό, ρε παιδί μου, εδώ πέρα τώρα. Τι μαντρόσκυλο είναι αυτό. Λοιπόν, όταν γνωριστήκαμε στην πορεία και αγαπηθήκαμε τον Κοραή που του το είπα, ας πούμε, και έπεσε φοβερό γέλιο, όταν το αποκαλύψαμε αυτή την πτυχή. Ναι, σας ψάρωνα κανονικά και τα λοιπά. Δηλαδή, σαν παλαιόρα στο στρατό. Κανονικά. Αγατάκια ήρθατε εδώ πέρα. Δεν ήρθαμε με κανέναν αέρα εμείς, τύπου ότι ναι, ήρθαν εδώ πέρα εμείς φίρμες και ήρθαμε πολύ σεμνά και ταπεινά. Και πολύ χαμογελαστά και φιλικά προς όλους. Αλλά πέσαμε πάνω στον επιλογία εδώ πέρα. Τι να κάνουμε. Τελείως. Λοιπόν, και σε διάφορα άλλα εδώ παλικάρια, οι οποίοι δεν μας ψαρώσαν, η αλήθεια. Όχι, εντάξει. Λοιπόν, μεταξύ αυτών το έχουμε πει και επειδή είναι και τελευταία εκπομπή, πρέπει να το ξαναπούμε. Και ένας άνθρωπος που δεν είναι πια ανάμεσά μας και είναι ο Γιώργος ο Κουτρούτσος, ο οποίος ήταν ένας άνθρωπος εδώ πέρα που ήταν πάρα πολύ συχνά ο ηχολήπτης μας ο βραδινός και ένας άνθρωπος τον οποίο έτσι κάναμε πάρα πολύ παρέα σε αυτό το 2ωρο και εκτός αέρα και αγαπηθήκαμε πολύ και όταν χάθηκε από τη ζωή ένα βράδυ ξαφνικά μας τύχησε πάρα πολύ σε σημείο που να μην μπορούμε να μπούμε στο στούντιο διότι μέχρι το βράδυ, το τελευταίο βράδυ εκείνο ήμασταν εδώ, λέμε νύχτα, τα λέμε αύριο, με τα γνωστά πειράγματα κτλ. Ήταν μια μεγάλη απώλεια. Απώλεια φυσικά όπως και ο Αντώνης Μπόκτορ, ο οποίος χάθηκε αργότερα, με τον οποίο μας είχαμε συνεργαστεί λιγότερο, το γνωρίζαμε, δεν ήταν βραδινός τύπος. Με τον Γιώργο τον Κουτρούτσο είχαμε μεγαλύτερο δέσιμο. Εν πάση περιπτώσει, ψάρωμα επίσης φάγαμε και από τον Μπάμπη, θέλω να σου πω, ο οποίος έκανε κάτι καταδρομικές. Ναι, εντάξει. Ναι. Εντάξει, μπαμπικές όμως. Έκανε. Αυτές που αργότερα ονομάστηκαν μπαμπικές. Ναι, έμπαινε μέσα εδώ πέρα και έχουν δύο τέτοια, ας πούμε. Δηλαδή, δύο πινελίκια κανονικά. Έμπαινε μέσα, μας έβριζε στον αέρα πάνω και έφευγε. Με τίποτα μπαμπικά πράγματα. Τύπου προσέχετε τους αυτούς είναι γαμίκοι. Για τέτοια τα μπαμπικά και έφευγε. Αυτό. Εντάξει, ναι. Λοιπόν, είχαμε διάφορα τέτοια ψαρώματα. Λοιπόν. Αυτά γενικά, δηλαδή πέραν του Χωραή ας πούμε και αυτών των μπαμπικών παρεμβάσεων δεν είχαμε κάτι άλλο, θέλω να πω, από εδώ. Μόνο από τους Σοκράτες είχαμε αυτά που λέγαμε νωρίτερα, ναι. Ναι. Λοιπόν, με τους Σοκράτες
όπως ξέρετε, περισσότερο, όπως καταλαβαίνετε, κάποιοι που ακούτε λιγότερο την εκπομπή, δημιουργήθηκε ένα πολύ ιδιαίτερο δέσιμο. Το 12 μία ώρα που είναι δύσκολο να κάτσεις να ακούσεις το βράδυ ομιλία, λόγο δηλαδή, μια καθαρά μουσική ώρα για ραδιόφωνο. Αυτή η εκπομπή ουσιαστικά έφτιαξε την αθλητική βραδινή ραδιοφωνική ζώνη κατά κάποιο τρόπο και έγινε μια εκπομπή όχι με ακροατές, ας το πούμε, αλλά με τρόπον την αφισιονάδος, πώς να το πω, εν πάση περιπτώσει, ανθρώπους οι οποίοι την άκουγαν επί τούτου γιατί την προέκριναν από οτιδήποτε άλλο. Ναι. Από οτιδήποτε άλλο είχαν επιλογή να κάνουν εκείνη τη στιγμή. Δεν είναι ώρα που πας και γυρνάς από τη δουλειά σου για τους περισσότερους ανθρώπους. Είναι ώρα που η τηλεόραση είναι prime time και παίζει πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Είναι ώρα που κάθεσαι και χαλαρώνεις, να πεις ένα ποτό, να πας σε ένα σινεμά, να παίξεις κομπιούτερ. Παρ' όλα αυτά υπήρχαν αρκετοί άνθρωποι οι οποίοι επέλεγαν κάθε βράδυ, αν μπορούσαν να το συνδυάσουν με κάτι άλλο, να παίζουν κομπιούτερ και να ακούνε την εκπομπή. Ή να βγουν λίγο πιο αργά για να ακούσουν την εκπομπή, ή εν πάση περιπτώσει να διαβάζουν για να ακούσουν την εκπομπή, ή να συντονιστούν και να ακούν την εκπομπή διότι τους άρεσε. Και αυτό ήταν πάρα πολύ μεγάλο κατόρθωμα και πολύ μεγάλη χαρά για μας. Βέβαια. Και ουσιαστικά τι έγινε, πώς έγινε δηλαδή το Fight Club, η εκπομπή Fight Club δεν έφερε κάποια επανάσταση στο ραδιόφωνο, αλλά ξεχώρισε γιατί στην πραγματικότητα ασχολήθηκε λίγο πιο χαλαρά από ό,τι μέχρι τότε ασχολείται προφανώς περισσότερος κόσμος και μια γλώσσα λίγο πιο δόκιμη, να το πούμε έτσι, με το θέμα αθλητικά και καβλάντα και όλα τα υπόλοιπα γύρω-γύρω. Γιατί αυτές ήταν οι κουβέντες που κάναμε και εμείς στη ζωή μας. Γιατί αυτό κάναμε, οπότε με μηδενική επιτίδευση μπήκαμε και το κάναμε και αυτό στο στούντιο. Γιατί δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι άλλο, είναι πάρα πολύ απλό. Και νομίζω ότι για τους περισσότερους ανθρώπους που κάνουν εκπομπή, έτσι, όχι ρεπορτάζ και τέτοια, εκπομπή και βγαίνουν, δεν μπορούν να κάνουν κάτι, δεν μπορείς να προσποιηθείς κάτι που δεν είσαι. Ό,τι έχεις μέσα σου, αυτό θα βγάλεις. Είναι καλό, είναι κακό, είναι αδιάφορο, είναι εξωγό τίποτα. Ναι, ό,τι είναι. Αλλά αυτό βγάζεις. Επίσης, για ένα πράγμα που αρκετός κόσμος το έχει απορία και μας έχει ρωτήσει σε φάσεις που μας συναντάει εκτός κτλ. Όχι, δεν έχουν προετοιμάσει ποτέ ξεκίνημα εκπομπής. Ναι. Δεν έχουν ποτέ σκονάκι. Δεν είχαμε πει να παίξουμε κάποιο σκέτσι ή να πούμε κάτι. Καμιά φορά κάποιος ξεκίνησε να πει κάτι, κάποιος το διέκοπτε, συνήθως εγώ διέκοπτα, η αλήθεια είναι. Και μπορεί να πήγαινε μια κουβέντα από το πουθενά από μια λέξη που έλεγε ο άλλος και πιάστηκε ο δεύτερος, ας πούμε, και ξεκίνησε μια κουβέντα. Δηλαδή υπήρχε αυτό το πράγμα από την πρώτη μέρα μέχρι τώρα. Ένας αυτορμητισμός και ένας αυτοσχεδιασμός που ουδέποτε, ας πούμε, ήταν επιτιδευμένος, ουδέποτε ήταν γραμμένος, ουδέποτε υπήρχε στο μυαλό μας για το τι θα πούμε ή οτιδήποτε άλλο. Επίσης πολύ, πολύ βασικό για όλη τη δομή του Fight Club, η οποία να ξέρετε ότι, και το ξέρετε φαντάζομαι περισσότεροι, ας μην ακούγουμε, διδακτικός, είναι ότι είχε μια βαθιά εσωτερική δομή παρά τη φαινομενική αναρχία της. Αυτή η εκπομπή πάντα. Απλώς αυτό που κάναμε εξ αρχής, και πραγματικά το κάναμε, ήταν ότι είχαμε την σκέψη, την οποία τηρήσαμε απαρέγκλητα από την πρώτη μας εκπομπή μέχρι και σήμερα, ότι μια καλή και πλούσια εκπομπή λόγου, αν αυτή είναι καλή, δεν έχεις να κάνεις κάτι καλύτερο. Αυτό είναι να μπορείς να κρατήσεις το ενδιαφέρον του ακροατή με το λόγο σου το περισσότερο δυνατόν. Γι' αυτό και η εκπομπή έχει χαλιά, γι' αυτό και έχει λίγα τραγούδια, γιατί ήταν δική μας απόφαση να μην διακόπτουμε τη ροή, να μην κάνουμε κάποιο άλλο είδους ραδιόφωνο, αλλά να προσπαθούμε και να σκεφτούμε να κάνουμε το καλύτερο δυνατόν μέσω του λόγου μας, έτσι ώστε στο 2ωρο να βγαίνει 70-75 λεπτά καθαρή ομιλία. Και αυτό το τηρήσαμε από την αρχή μέχρι το τέλος. Και μπορεί να μοιάζει ότι τα 70-75 λεπτά είναι πολύ, αλλά φτάσαμε στο σημείο να μας λέτε ότι πολλή μουσική βάζετε, πολλές διαφημίσεις βάζετε, μιλήστε και λίγο παραπάνω. Πόσο παραπάνω. Εν τω μεταξύ, όταν τα μηνύματα άρχισαν να μπαίνουν κανονικά καλά στο ραδιόφωνο, γιατί δεν τα είχαμε από την αρχή. Νομίζω ότι το 2002, αν θυμάμαι καλά, άρχισε να γίνεται μαζική εισρωή μηνυμάτων και να αλλάζει ο χαρακτήρας του ραδιοφώνου. Ήταν ένα πράγμα το οποίο μας προβλημάτισε. Δηλαδή αυτό το θέμα με τα μηνύματα. Πώς το διαχειριζόμαστε τώρα αυτό το πράγμα? Δηλαδή το αφήνουμε να μας καβαλήσει την εκπομπή, το αγνοούμε και τελικά. Καταλήξαμε, αφού το συζητήσαμε πολύ και αφού πειραματιστήκαμε. Δεν σε χάλασε πάλι γαρέκλα? Ότι εφόσον
μπορούμε να έχουμε ένα ενδιαφέρον κομμάτι κοινού το οποίο καταθέτει πολύ ωραίες σκέψεις, τις οποίες θα τις γουστάρουν και άλλοι που θα τις ακούνε. Μήπως προσπαθήσουμε κι εμείς, δίνοντάς τους λίγα ενάφματα, να τα μαζέψουμε όλα αυτά και να τα κάνουμε όμως ένα ημίωρο, όχι παραπάνω όμως. Ένα ημίωρο, γιατί ξέρετε και έχετε ακούσει προφανώς ότι δυστυχώς και δυστυχώς και μέχρι σήμερα, φαντάζομαι, παρότι δεν ακούω πάρα πολύ ραδιόφωνο, υπάρχουν άνθρωποι που βγάζουν εκπομπές με μηνύματα. Αυτό δεν είναι εκπομπή. Δηλαδή ότι αν δεν έχει μηνύματα δεν μπορεί να μιλήσει με μια αφορμή από το μήνυμα για να κάνει το υπόλοιπο. Εντάξει, εν πάση περιπτώσει αυτό στο μενόμενο δεν είναι εκπομπή και δεν ήταν. Είναι μια πολύ εύκολη και πολύ, ας πούμε, φτηνή λύση. Δεν είναι ακριβώς ραδιόφωνο, είναι φτηνό ραδιόφωνο. Λοιπόν, εμείς λοιπόν που βλέπαμε έτσι ένα δυναμικό κομμάτι ακροατών, το οποίο άρχισαν να καταθέτουν πολύ ωραίες καβλάντες, βοηθούμενοι και από τις δικές μας, τα πιάσαμε λοιπόν και τα μαζέψαμε και αυτό το πράγμα το κάναμε ενότητα για να είναι πιο εύκολο για όλους και να καταλαβαίνουν όλοι ότι μπορούν να συμμετέχουν σε αυτό το πράγμα. Εντάξει, η πλάκα ποια είναι ότι όταν ξεκινήσαμε, κάναμε εκπομπή και άρχισε αυτό το πράγμα να ρολάρει, καταλάβαμε ένα για τον άλλον ότι είμαστε δύο άνθρωποι, πάση περιπτώσει, σχετικά έξυπνοι, πνευματώδεις, ατακαδόροι, οτιδήποτε άλλο. Και απευθυνόμαστε σε ένα κοινό το οποίο δεν γνωρίζαμε ποιο κοινό είναι. Δηλαδή, ξέραμε ότι υπάρχουν ανοιχτά ραδιόφωνο και ακούει κόσμος τότε στην Έρα Σπορ και αργότερα Sport FM, που μπορεί να βρίσκεται σε οποιοδήποτε σημείο, ή με ανοιχτό υπολογιστή, μπορεί να βρίσκεται σε οποιοδήποτε σημείο της Ελλάδας ή του κόσμου. Δεν είχαμε κάποια εικόνα για το κοινό. Μέχρι να βγουν μετρήσεις, να δούμε ηλικιακά περίπου ποιος μας ακούει κτλ. Ανακαλύψαμε στην πορεία μέσω των μηνυμάτων ότι τελικά απευθυνθήκαμε σε ένα κοινό, σε εσάς δηλαδή, το οποίο ήταν το ίδιο ή και περισσότερο έξυπνο με εμάς, το ίδιο και περισσότερο πνευματώδες με εμάς, ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι αυτού του κοινού. Το οποίο κάθισε και δούλεψε στο μυαλό του για να βρει ψευδόνυμο, για να φτιάξει τριλήματα, για να στείλει ιστορίες, για να πει μια ατάκα, με την προσδοκία να διαβαστεί, αλλά περισσότερο με την προσδοκία να συμμετέχει στην εκπομπή. Δηλαδή αυτό ήταν ένα πράγμα που μας έκανε να συνεχίσουμε και να ψάχνουμε κι εμείς πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Ότι ο κόσμος δεν στέλνει μηνύματα για να διαβαστεί από ματαιοδοξία, αλλά για να γίνει κομμάτι αυτής της εκπομπής, για να γίνει συμμέτοχος. Και έγινε, και γίνατε εσείς όλοι μέσω των μηνυμάτων σας. Και από αυτή την έγινε ένα κλαμπ, δηλαδή παίξε το κομμάτι. Το fight μπορεί να μην έγινε τελικά ποτέ, ας πούμε, το κλαμπ έγινε. Το κλαμπ έγινε, ναι. Λοιπόν, επειδή ρωτάτε κάποιοι, προφανώς συντονιστήκατε αργότερα από το ξεκίνημα της εκπομπής που τα είπαμε, ας πούμε, μετά έχει ότι σήμερα το τελευταίο Fight Club, όχι απλά τη σεζόν, αλλά συνολικά. Όχι, δεν πλακωθήκαμε κανέναν, ούτε μεταξύ μας, ούτε με κάποιον από το σταθμό, ούτε τίποτα άλλο. Απλά η ζωή του Γιάννη τον φέρνει μακριά από την Αθήνα πλέον, καθώς μετακομίζει σε λίγο καιρό στα Γιάννενα. Και αυτό σημαίνει ότι η εκπομπή τελειώνει ως Fight Club και κατά συνέπεια και η δική μου παρουσία στο ραδιόφωνο εδώ πέρα τελειώνει σήμερα στις 12 το βράδυ. Διότι το Fight Club φτιάχτηκε από εμάς τους δύο και τελειώνει από τη στιγμή που αποχωρεί ο ένας ως εκπομπή, ως project, ως ώρα, ως σταθμός κτλ. Έτσι, για εσάς που συντονιστήκατε και ρωτάτε τι έγινε, ρε παιδιά. Όσο συγκινητικό είναι για εσάς να αναφέρετε το χρόνο, ειδικά οι παλιοί. Δηλαδή, επιστημονικά σε ένα μήνυμα ήμουν 13 και είμαι 25. Όσο συγκινητική είναι αυτή η καταγραφή της μια χαρά είναι αυτό. Εγώ ήμουν 28 και με 40 όμως. Καταλάβετε. Δηλαδή το 13-25 ας πούμε είναι και μια χαρά. Αυτό είναι μια χαρά. Ότι και εμείς ουσιαστικά θα δω 27 και 28. Αντιστοίχως, ξεκινήσαμε δηλαδή την εκπομπή και δηλαδή σκέψου ο 13 με 25 τι έχει κάνει στη ζωή του. Λοιπόν, έχει τελειώσει σχολείο. Έχει κεράσει. Έχει, ξέρω εγώ, πάει στρατό. Έχει πάει, ξέρω εγώ, προσφέρει διακοπές μόνος του. Όλα αυτά τα πράγματα τα έχει κάνει από το 13 μέχρι το 25. Μια χαρά. Είναι οι δύο διαφορετικοί τρόποι να αντιλαμβάνεσαι τον χρόνο. Και σε μια τέτοια στιγμή προκρίνει το ένα. Ξέρεις, είναι ο χρόνος που αντιλαμβάνεσαι 2001-2013 και ο χρόνος που αντιλαμβάνεσαι αρχή Fight Club, τέλος Fight Club. Ναι. Το μετράς με γεγονότα, εν πάση περιπτώσει με ανθρώπους που συμπάθησες ή δεν ξέρω εγώ τι άλλο να πω. Ξέρετε πάλι, αλλά εμείς πάλι οφείλουμε να το πούμε οπωσδήποτε ότι γνωρίζετε και επειδή είναι και τελευταία εκπομπή οφείλουμε να το κάνουμε αυτό το πράγμα, ότι όλοι και εμάς ξέρετε οι ζωές μας ήταν κανονικές, δηλαδή ό,τι περνάγατε όλοι εσείς μέσα στη μέρα μας και όλα αυτά και έπρεπε να έρθουμε εδώ πέρα στις 10 τέλος πάντων να είμαστε 2 ώρες δυνατοί, να είμαστε 2 ώρες κεφάτι όχι αναγκαστικά, αλλά ναι, πνευματικά στα κόκκινα 10 ώρες την εβδομάδα, 2 ώρες κάθε μέρα, ενώ μπορεί να ήμασταν σε οποιοδήποτε άκρο του συναισθηματικού φάσματος,
Δεν μπορώ να φανταστείτε τι μπορεί να έχουμε περάσει εμείς αυτά τα 12 μπορούν, χρόνια. ενδεχομένως, κοιτάξτε, και δεν μπορούν κιόλας. Εντάξει, όχι, δεν μπορούν, γιατί ακούνε δύο ανθρώπους που μπορεί, ας πούμε, να περνάνε, ξέρω, μια πολύ άσχημη φάση της ζωής τους και απλά να ακούγεται το ραδιόφωνο ότι βαριούνται. Δηλαδή, θα πρέπει βαριέστε λίγο σήμερα, έτσι. Ναι. Και εντάξει, μπορεί να μην είναι αυτό, μπορεί να είναι, ξέρω, ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Ναι. Εντάξει, είναι η φύση του ραδιοφώνου όμως που λογικά αυτό θα είναι το σχόλιο. Αυτό που θέλουμε να σας πούμε είναι ότι προφανώς και κάναμε και κακές εκπομπές, προφανώς και κάναμε βαρετές εκπομπές, προφανώς και κάναμε και αδιάφορες εκπομπές ή ημιαδιάφορες, εκτός από όλες τις υπόλοιπες. Να μιλάς για τον εαυτό σου. Που μπορεί να ήταν, ας πούμε, συμπαθητικές. Είναι βέβαιο ότι κάθε φορά, 12 χρόνια, κάθε φορά που μέναμε εδώ μέσα, αυτό το οποίο έβγαινε ήταν το καλύτερο που μπορούσαμε. Και όχι αυτό το οποίο βγάζαμε στον αυτόματο που θα μπορούσαμε να βγάλουμε. Το καλύτερο προσπαθούσαμε, όπως έβγαινε την κάθε μέρα. Ναι. Το καλύτερο που μπορούσαμε να δώσουμε εκείνη τη συγκεκριμένη μέρα. Αυτό, λοιπόν. Με αυτό πάμε στην διακοπή των 11. Collagen Proactive. Δελτίο αθλητικών ειδήσεων και σε λίγα λεπτά συνεχίσουμε.
Δεύτερο Fight Club. Το πρώτο σήμα. Είναι το πρώτο μας σήμα αυτό που ακούσατε. Το σήμα το οποίο ξεκίνησε η εκπομπή. Το οποίο ποτέ δεν ξέραμε πώς το λένε. Δηλαδή για πολλά χρόνια το λέγαμε ότι είναι το Sound of Silence Volume 2, το τέταρτο τραγούδι. Το λέγαμε. Ναι. Αυτό ήταν δηλαδή, εκεί ήταν. Αλλά... Είναι Genocide, New Life for the Haunted. Εντάξει, τα έχουμε πει αυτά. Ναι. Το οποίο το βρήκε, τον ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Ο καλός μου φίλος ο Νίκος ο Μιλωνάς, ήταν δική του πρόταση. Κοτσάραμε τις ατάκες του Fight Club στην αρχή που ήταν η ωραία ιδέα και έδεσε και έκανε ένα πολύ ωραίο σήμα. Δεν το έχουμε τώρα με τις ατάκες, αλλά οι ατάκες είναι αυτές που ακούσατε και στα υπόλοιπα σήματα στις οποίες τα κολλήσαμε. Λοιπόν, όσοι ανησυχείτε για επικοινωνίες και τα λοιπά, είπαμε το site του Fight Club θα υπάρχει, τα mail μας υπάρχουν, εν πάση περιπτώσει, δεν εξαφανίζονται όλα. Twitter και οτιδήποτε άλλο, εν πάση περιπτώσει. Δεν Να κάνεις ερώτηση. Ναι, εκτός εντός, ναι. Πώς αντέχουν αυτές οι παράβες με τους παπαράτσες? Εγώ θέλω να τους πυροβολήσω τώρα αυτούς εδώ. Που τραβάνε φωτογραφίες. Ναι. Πώς αντέχουν αυτοί οι παράβοι όλη μέρα? Από αυτό ζουνε. Στο επόμενο συμβόλαιό τους, στο επόμενη δουλειά τους, στο επόμενο. Από εκεί βγαίνει. Μην κοιτάς εμείς εδώ πέρα. Κάποιοι τα παίρνουν στο κανάλι και τους πλακώνουν. Άρα ο Διέγκο είναι θεός. Κάποιοι τα παίρνουν στο κανάλι και τους πλακώνουν. Εντάξει. Ο Διέγκο είναι θεός, ούτως ή άλλως. Δεν ξέρω σε ποιο Διέγκο αναφέρεσαι, αλλά ο Διέγκο είναι θεός. Αυτό δεν συζητείται. Υπάρχει ούτως ή άλλως. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτά τα περίεργα τελευταία λεπτά συνεχίζονται. Ναι. Λοιπόν, λέγαμε στο χρήσιμο του προηγούμενου ημιώρου ότι εμείς εδώ πέρα, εν πάση περιπτώσει, ό,τι και αν κουβαλάγαμε και ό,τι και αν είχαμε στη ζωή μας, στο μυαλό μας, ό,τι και να μας συνέβαινε, έπρεπε να έρθουμε εδώ πέρα και να ακουμπήσουμε απ' έξω εδώ τα ζόρια μας, να μπούμε μέσα, να κάνουμε εκπομπή, σαν να μην τρέχει τίποτα ή σαν να τα αφήναμε απ' έξω κανονικά έξω από την πόρτα του στούντιο και να τα ξαναπάρουμε φεύγοντας. Λοιπόν, αυτό προσπαθήσαμε να κάνουμε όλα αυτά τα χρόνια. Σε μεγάλο βαθμό το καταφέραμε. Μας βοηθάτε και εσείς, αυτό η αλήθεια είναι. Διότι άμα είσαι κάπως και μπεις μέσα και διαβάσεις, ας πούμε, μια βλακιούλα στα μηνύματα, μια χαζομάρα, μια ξυπνάδα, μια ατάκα, ένα καλαμπούρι, ας πούμε, όσο και να είναι το μυαλό σου ξεφεύγει. Και αυτή ήταν και η ουσία, ναι. Εν πάση περιπτώσει, της εκπομπής. Δεν ήταν, όπως σας είπαμε, τίποτα το ιδιαίτερο, τίποτα το επαναστατικό, αλλά αυτή ήταν η ουσία. Ήταν ένα πράγμα, εν πάση περιπτώσει, το οποίο κόλλησε, το οποίο πήγε καλά, το οποίο απέκτησε ραδιοφωνικά μια πολύ μεγάλη δημοτικότητα, μια υψηλότατη ακροματικότητα, η οποία όχι σας ενδιαφέρει ιδιαίτερα, αλλά να το ξέρετε, στάθηκε πολύ υψηλή από την αρχή μέχρι το τέλος και ήταν ένα πράγμα που πάντα μας γεμίσαμε, όποτε το μαθαίναμε, η αλήθεια. Ναι. Αυτό μας το λέγανε καμιά φορά τύχε να το βλέπουμε. Να το πολύ αραιά. Θα το πούμε και όσοι θέλετε, ας το πιστέψετε. Δεν είμαστε αυτούς που κοιτάγαμε τα νούμερα. Το λένε πολλοί άνθρωποι. Εμείς δεν τα κοιτάγαμε τα νούμερα. Απλά που και που θέλαμε να μαθαίνουμε τι γίνεται, κυρίως για να ξέρουμε αν κάνουμε κάτι στραβά. Να. Οπότε έπρεπε να διορθώσουμε κάτι. Δηλαδή, να δούμε πώς πήγε σε σχέση με προηγούμενο τρίμηνο ή εξάμηνο εκπομπή και ποιο μισάωρο, γιατί αυτά χωρίζονται συνήθως σε μισάωρα. Αλλά αυτό, ναι. Αυτό είναι ζήτημα να το κάνουμε 10 φορές τα 12 χρόνια. Ναι. Περισσότερο για να δούμε αν κάνουμε κάτι στραβά. Και ποιο μισάωρο είναι αυτό που πάει καλύτερα για να δούμε και ποιο είναι αυτό που πάει χειρότερα βασικά για να δούμε πώς αν μπορούμε να κάνουμε κάτι για να έχει εκπομπή μια συνέχεια και μια συνέπεια. Ας πούμε, μην κάνει κοιλιά, μην συντονίζονται κάποιοι μόνο τελευταίο μισάωρο, ακούσει τα μηνύματα. Ας πούμε, να δούμε χρονιά διάφορο το πρώτο μισάωρο στην εισαγωγή. Φεύγει, λακίζει ο κόσμος στο δεύτερο μισάωρο. Έχουμε διαρροές στο τρίτο. Τι ακριβώς γίνεται, μόνο και μόνο γι' αυτό. Δεν είχαμε τίποτα τρομερά σκαμπανεβάσματα, οπότε δεν χρειάστηκε και να αλλάξουμε τίποτα. Όπως θα ξέρετε, αυτοί που ακούτε χρόνια, η δομή της εκπομπής έμεινε περίπου ίδια όλο αυτό. Δηλαδή, το πρώτο μισάωρο ήταν ό,τι να είναι. Το δεύτερο μισάωρο συνήθως καταπιάστηκε με ελληνική πραγματικότητα, συνήθως. Το τρίτο μισάωρο πήγαινε προς τα διεθνή και σε διάφορες ειδήσεις που μας είχαν τραβήξει την προσοχή, κυρίως ειδήσεις τις οποίες είχε αντλήσει ο Γιάννης από το καθημερινό του ψάξιμο στο διαδίκτυο. Και το τέταρτο μισάωρο ήταν αφιερωμένο στα δικά σας μηνύματα. Όλα αυτά ίσιαν μέχρι να ξεκινήσει μια ενδιαφέρουσα κουβέντα. Ναι. Τόσο απλά. Εκεί μετά γινόταν όλο ό,τι να είναι. Αν πείτε, σας λέμε τώρα ήδη γνωστά πράγματα, εντάξει, τα λέμε. Τι να κάνουμε. Τα λέμε. Ναι, είπαμε, είχε μια εσωτερική δομή η ιστορία αυτή. Σε ό,τι αφορά εσάς,
Εντάξει, το ξέρουμε ότι είναι γνωστό, νομίζω και στους ακροατές. Το ξέρουμε ότι η συντριπτική πλειοψηφία του ραδιοφωνικού κοινού είναι πάντα σιωπηλή. Παρακολουθεί σιωπηλά και η πλειοψηφία αυτή η συντριπτική, η οποία παρακολουθεί, ακούει σιωπηλά μια εκπομπή, είναι και η δύναμη αυτή, η οποία όμως δεν εμφανίζεται ποτέ. Οπότε το δικό μας feedback ήταν ότι είχαμε ό,τι μπορούσαμε να δούμε από τα μηνύματά σας, από τη δική σας επικοινωνία. Εκεί και από αυτούς που γούσταναν την εκπομπή και από αυτούς που είχαν ενστάσει για την εκπομπή. Δηλαδή, βλέπω ένα μήνυμα που λέει τώρα: εγώ δεν σας πήγαινα, αλλά στεναχωριέμαι που τελειώνει η εκπομπή. Δεν ξέρω πώς γίνεται, αλλά ισχύει. Γίνεται και αυτό το πράγμα. Δηλαδή, ακόμα και αυτός ο οποίος μπορεί να έχει κάποια πράγματα που τον εκνευρίζουν, αλλά θα κάτσει να ακούσει, πέραν το ότι είναι λίγο βιτσιόζος και πέραν το κοιτάξει, σημαίνει ότι κάτι βρίσκει στην εκπομπή αυτή υποσυνείδητα που δεν το καταλαβαίνει ακριβώς, αλλά κάτι υπάρχει που τον τραβάει. Δεν πάει να κάτσει να μαζοχίζεται και να ακούει μια εκπομπή η οποία τον εκνευρίζει από την αρχή μέχρι το τέλος και όμως να κάτσει να ακούει. Να. Αν το βγάζει ένα αντίδραση, θα στείλει ένα μπινελίκι, ξέρω εγώ, θα πει ότι λέτε κρυάδες ή ότι ξέρω εγώ, πείτε για τον Παναθηναϊκό ή ότι πείτε για τον Ολυμπιακό ή ότι ξέρω εγώ, φύγετε να έρθει ο επόμενος. Αλλά κατά βάθος είναι το μικρό του βασανάκι. Και δεν το ομολογεί. Όπως θα φαντάζεστε, εντάξει, αντιμετωπίσαμε και πολλές κακές συμπεριφορές μέσα από τα μηνύματα. Ένα πράγμα το οποίο, όσο και να προσπαθούσαμε να διαφορούμε γι' αυτό, ήταν ένα πράγμα το οποίο πάντα μας στενοχωρούσε. Είναι η αλήθεια. Κυρίως η κακοπροαίρετη προσέγγιση, όχι η προσέγγιση η παραλυρηματική. Γιατί ξέρετε, και ραδιοφωνικές εκπομπές, όπως και άλλες εκπομπές, λειτουργούν και κατευναστικά λίγο. Εξημερώνουν λίγο τα πάθη. Ναι, στεναχωρήθηκαμε αυτά, δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι. Ανάλογα την περίοδο, καμιά φορά απαντάγαμε, καμιά φορά τα αφήναμε, αλλά δεν πάβαμε ποτέ να μας στενοχωρούν. Ναι. Είναι η αλήθεια. Κυρίως δεν γίνανε ποτέ χοντρόπετσι, δηλαδή, να αντιμετωπίζουμε τα μηνύματα που μας έβριζαν, ας πούμε, σαν να μην υπήρχαν. Καμιά φορά βέβαια τρολάραμε στην απάντηση. Δηλαδή, εδώ που μπορούμε να απαντήσουμε στη φόρμα των μηνυμάτων που μπορούμε να απαντήσουμε, καμιά φορά είχαμε καμιά καλή τρολιά. Από ό,τι θυμάμαι, δεν πρέπει να βρίσαμε ποτέ κανέναν που μας έβρισε χυδαία. Όχι. Το αποφύγαμε αυτό το πράγμα. Ακόμα και το γεγονός ότι μας πείραζαν τα άσχημα, δηλαδή μπορεί να τα ξέρω εγώ σε αναλογία 1/100, δεν έχει σημασία, δείχνει ότι είχαμε μια τσίπα και μια ευαισθησία όλα αυτά τα χρόνια. Δεν την εντοπίσαμε, μωρέ σιγά τώρα ένας που βρίζει. Κάπου μας πείραζε, το διαβάζαμε και μας πείραζε. Όχι ότι χάναμε τον ύπνο μας, αλλά δεν το περνάγαμε και στο ντούχο. Ναι. Ναι, διότι ήταν θέμα κακής προαίρεσης. Δηλαδή υπήρχαν και πάρα πολλοί οι οποίοι δεν είπαν ωραία λόγια, κάναν κριτική πάρα πολύ σκληρή, αλλά είχαν τον τρόπο τους και την κάναν, είχαν επιχειρήματα και αυτό είναι πάντα σεβαστό και πάντα εκτιμητέο. Δυστυχώς αυτό, αλλά ξέρετε ότι είναι γνώρισμα του αθλητικού ραδιοφώνου. Δεν φανταστείτε ότι εμείς το δεχόμαστε πολύ λιγότερο ίσως από όλες τις υπόλοιπες εκπομπές εδώ πέρα. Είναι γνώρισμα του αθλητικού ραδιοφώνου, παρόλα αυτά δεν πάβει, εν πάση περιπτώσει, να μας στεναχωρεί, να μας προβληματίζει, να μας χαλάει. Τέλος πάντων, εντάξει, πάει αυτό. Ένα πράγμα το οποίο δεν κάναμε, ας το πούμε έτσι, γιατί κάναμε πολλά, δεν αρχίσουμε διάφορες παραδόσεις οι οποίες με την πάροδο του χρόνου μεγάλωσαν και στεγανοποιήθηκαν, δηλαδή διάφορα μικρά σύμβολα που περάσαν από αυτήν την εκπομπή, που καβλαντίστηκαν από τον Παβιό και τον Ζουέλα μέχρι χίλιους δυο. Το φίλο μας τον Μανούσακα, ο οποίος ήταν η πρώτη, πώς να πω, το πρώτο κύμα ιντερνετικής δύναμης του Fight Club, ο οποίος έστησε site, ο οποίος έφτιαχνε πράγματα, έκανε από μόνος του έτσι, έναν άνθρωπο που δεν τον γνώρισαν ποτέ. Διάφορα πράγματα, διαγωνισμούς, τέλος πάντων, πολλά πράγματα τα οποία κάναμε. Ένα έτσι πράγμα το οποίο δεν κάναμε ήταν, καταρχάς ένα πράγμα το οποίο δεν κάναμε ήταν, να το ξέρετε και αυτό γιατί είναι πίσω του αθλητικού ραδιοφώνου, δεν είχαν ποτέ υποβολέα, ούτε μας ζητήθηκε ποτέ τέτοιο πράγμα. Ναι. Δηλαδή να πούμε κάτι για να εξυπηρετήσει κάτι, να πούμε κάτι γιατί μπορεί να είναι κάτι. Ότι αυτό λογοκριθήκαμε, ναι. Αυτό συνέβη. Αυτό συνέβη γιατί το κάνουν όλοι οι άνθρωποι. Ναι. Ουσιαστικά. Και γιατί πέραν του θέματος για το οποίο αυτό λογοκρίνεσαι, το
οποίο για τον έναν θα έπρεπε να αποτελέσει λόγο για να μην αυτολογοκρίνει τον άλλον, να σου πει ότι πολύ καλά έκανες. Ξέρετε, είναι πολύ, πολύ πεζόμενα αυτά τα θέματα. Επίσης, προς τιμήν τους, όλοι οι άνθρωποι που συνεργαστήκαμε εδώ, διευθυντές προγράμματος, ιδιοκτήτες κτλ., δεν υπήρχε κανένας που να έρθει ποτέ και να μας είπε το παραμικρό για το τι να μην ξαναπούμε ή να μας βάλει χέρι για οτιδήποτε. Ούτε στην Έρα Σπόρ, ούτε εδώ πέρα. Δεν υπήρχε να μπήκε και να είπε, ξέρω εγώ, αυτό μην το ξαναπείτε. Ναι. Ναι. Αυτό είναι αλήθεια. Και οφείλουμε να το πούμε. Ναι, οπωσδήποτε. Οφείλουμε να το πούμε. Αυτό το πράγμα, και το λέμε έτσι απλά, δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσες φορές έχουμε κατηγορηθεί για τέτοιο πράγμα. Αλλά εντάξει, τώρα αυτό είναι στο μυαλό του Τζον Μάλκοβιτς, στο μυαλό του το ακροατή, που σκέφτεται σε ένα δικό του πεδίο πνευματικό. Αν υπάρχει ένα πράγμα που δεν κάναμε, και μου οφείλω να το πω εγώ τουλάχιστον, και το φέρω ίσως και λίγο ως βάρος, ότι πιστεύω ότι κάποιο από αυτά τα κομμάτια της τελευταίας τριετίας τουλάχιστον θα οφείλαμε ή θα έπρεπε, κατά την άποψη μου, νομίζω ότι θα ήταν καλύτερα ή φρονιμότερο ή χρησιμότερο, ενδεχομένως και για εσάς αλλά και για μας, δηλαδή για την ψυχική ισορροπία όλων μας, να ασχολούμασταν περισσότερο με αυτό το οποίο συμβαίνει, με αυτό το οποίο περιβάλλει τη ζωή μας και την κοινωνική πραγματικότητα. Όχι να γίνει το Fight Club κάτι άλλο, προφανώς, ένα πράγμα καταγγελτικό ή γκρινιάρικο ή οτιδήποτε, αρέσει να το βάζαμε λίγο περισσότερο μέσα. Όμως, βάζοντας σε αυτό το πράγμα τελικά δεν προκρίθηκε. Δεν κρίνεται αυτή τη στιγμή και δεν έχει και σημασία. Απλώς θέλω να το αναφέρω. Και δεχομένως και γιατί κάποιος μπορεί να απορρείται ότι δεν βλάκες, ας πούμε. Εντάξει, καλά λέγατε. Δηλαδή, πώς αντέχετε και τα τελευταία, ας πούμε, πάλι τα ίδια πράγματα. Δηλαδή, πώς στο διάλογο ζείτε. Ζούμε ακριβώς στην ίδια χώρα με εσάς. Ακριβώς στην ίδια χώρα με εσάς, αλλά μετά από πάρα πολύ συζήτηση και βάσανο, είπαμε ότι τελικά νομίζουμε ότι καλό είναι να συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό που κάνουμε, για να δώσουμε αυτό που μπορούμε να δώσουμε, ένα 2ωρο ανακούφισης, συντροφιάς, το οποίο δεν θα έχει πράγματα τα οποία απασχολούν τον κόσμο όπως και εμάς μέσα στην καθημερινότητά του. Ας μην το έχει εδώ πέρα. Επίσης είναι γαϊδουριά να έχετε κάνει 317 likes στο κείμενο του Sport FM που λέει ότι φεύγουμε. Δηλαδή, ξέρεις, δεν ξέρω αν μου αρέσει του τύπου ότι σου αρέσει. Ναι, γιατί έλατε. Δεν έχει δεν μου αρέσει. Ένα ρε παιδί που να τα ανεβάζει στο Facebook, αλλά να είναι dislike, να μην είναι like. Ότι δεν μου αρέσει αυτή η δύση. Μου αρέσει. Να είναι ρεκόρ likes, ας πούμε, στο τέτοιο ότι φεύγουμε. Να είναι ένα ειδικό κουμπί που λέει δεν μου αρέσει, αλλά. Ναι. Αλλά το ανεβάζω. Ναι. Εν πάση περιπτώσει. Ναι. Ωραίοι τύποι, μπράβο. Κάπως, ναι. 317 likes, ας πούμε, και δεν ξέρω πώς θα πάει μέχρι να ξεκουμπιστούμε από εδώ πέρα. Κατάλαβες τι γίνεται. Λοιπόν, όχι, δεν μπορώ να πάω εγώ στα Γιάννενα που θέλετε να πάω μαζί με τον Γιάννη στα Γιάννενα. Δεν με θέλει. Δεν γίνονται εκπομπές μέσω Skype. Ναι. Ούτε μέσω τηλεφώνου. Ναι. Εντάξει, μέσω τηλεφώνου θα μπορούσε να δοκιμαστεί σε κάποια φάση. Αλλά κανονικές εκπομπές δεν γίνεται. Ξέρεις, πρέπει να είσαι εκεί, πρέπει να τον βλέπεις τον άλλον. Πρέπει να μιλάτε. Ναι, εντάξει, καλή τεχνολογία. Προφανώς. Ναι, και ο Αθερίδης από το σπίτι του έκανε. Εντάξει, οκ. Αλλά αυτά ήταν σε μια διαφορετική εποχή. Όχι, για να κάνεις μια εκπομπή, κυρίως μια εκπομπή σαν αυτή που κάνουμε εμείς, έτσι, μια εκπομπή καθαρού λόγου δηλαδή, 2 ώρες, σημαίνει ότι πρέπει να είναι ο ένας δίπλα στον άλλον και δεν υπάρχει δυστυχώς άλλος τρόπος. Πατάμε το μου αρέσει για να φαίνεται το δεν μου αρέσει. Μάλιστα. Να το κάνετε και με τις γκόμενες αυτό το πράγμα. Έτσι. Ή το ανάποδο. Να πατάτε το δεν μ' αρέσει, ας πούμε, ή να πατάτε το μου αρέσει για να τη δείχνετε το δεν μ' αρέσει. Έτσι κάνετε και στις γκόμενες. Γι' αυτό ζητάτε συμβουλές κάθε βράδυ, γιατί τέτοια κάνετε. Μπορείτε να πατάτε το έχεις ωραία βυζιά. Ναι. Και τελειώνει. Και λύνονται τα θέματα. Like. Και λύνονται τα θέματα. Thumbs up. Έτσι, thumbs up. Τελείως. Πολλά πράγματα. Ενδεχομένως σκεφτόμαστε να σας πούμε. Δεν ξέρουμε τι να σας πούμε. Καταλαβαίνετε, αυτή η εκπομπή πηγαίνει τελείως κουκουρούκου.
Είναι πάρα πολύ περίεργη. Δηλαδή, αν για εσάς, ας πούμε, για κάποιους από εσάς είναι μια απώλεια ή ένα πράγμα, μια συνήθεια η οποία θα σας λείψει ή κάτι το οποίο σας διασκέδαζε ή κάτι που έκανε το μυαλό να ξεφεύγει, σκεφτείτε τι είναι αυτό το πράγμα για μας. Το οποίο ξεκίνησε σαν ένα πράγμα στο άγνωστο, πόσο μπορεί να πάει και αν θα είναι ωραίο και αν θα αρέσει και σε ποιους θα αρέσει κτλ. Το οποίο πρώτα μας άρεσε εμάς και διασκεδάζαμε εμείς και ερχόμαστε εδώ πέρα το βράδυ και κάναμε την ψυχανάλυση μας. Το οποίο μας απέφερε ένα κανονικό μισθό με το οποίο μας βοηθούσε να ζούμε και το οποίο στην πορεία ανακαλύψαμε ότι είναι ένα πράγμα που ενώνει αρκετούς ανθρώπους που μας συναντούσαν και αυτούς που στέλναν εδώ μηνύματα και ανθρώπους που μας συναντούσαν έξω, που μας γνώριζαν, που συστηνόμασταν και το όνομα κάτι τους θύμιζε. Ότι για μας είναι, όπως καταλαβαίνετε, κάτι πολύ, πολύ μεγαλύτερο και πολύ ευρύτερο και πολύ έτσι, πιο πολύπλοκο και αντίστοιχα πολύ πιο πολύπλοκος και δύσκολος και αβάσταχτος μπορεί να είναι ο αποχωρισμός, αλλά είπαμε κάποια πράγματα υπερβαίνουν την ραδιοφωνική ζωή και την επαγγελματική ζωή. Κάποια πράγματα είναι παραπάνω, είναι η κανονική ζωή. Λοιπόν, και στα πλαίσια αυτά είναι η κανονική ζωή, ναι. Είναι αποφάσεις και είναι και ένα γενικότερο ξενέρωμα, δικό μου τουλάχιστον, το οποίο οφείλω να το πω, μια που το γιατί είναι αυτό που πλανάτε από την όλη κατάσταση στα ΜΜΕ. Γενικότερα μια κατάσταση που τρέχει πάρα πολύ καιρό, την οποία κανένας εκτός του χώρου δεν μπορεί να τη γνωρίζει, μπορεί να τη γνωρίζουν μόνο αυτοί που είναι μέσα στο χώρο, αυτή την κατακρίμνηση των ΜΜΕ. Γνωρίζουμε το πόσο αρνητικά διακείμενος γενικώς είναι ο κόσμος απέναντι σε αυτά, αλλά σε ό,τι αφορά εμένα, τουλάχιστον αυτό το πράγμα κατέληξε δυσβάσταχτο για μια σειρά από λόγους. Φυσικά δεν έχουν να κάνουν μόνο με τα οικονομικά. Τα οικονομικά είναι παντού, δεν είναι στα ΜΜΕ, είναι παντού, έχουν να κάνουν με το γενικότερο περιβάλλον και τη συμβολή των ΜΜΕ σε αυτό. Τόσο ή άλλως βλέπετε κιόλας και στα site και στις πολιτικές εφημερίδες πως τα ΜΜΕ σταδιακά μεταλλάσσονται από μερικά γραφεία τύπου σε ολικά γραφεία τύπου, και αυτό είναι ένα πράγμα πάρα πολύ θλιβερό και ένα πράγμα τουλάχιστον εγώ δεν μπορώ να το μεταβολήσω περισσότερο σε αυτή τη φάση. Και αυτό μαζί με μια σειρά άλλων πραγμάτων οδηγεί εδώ που οδηγεί. Το δαχτυλίδι διαδοχής δεν ξέρουμε ποιος θα το παραλάβει, παιδιά. Δεν γνωρίζουμε. Θα αποφασίσει ο σταθμός ποιος θα αναλάβει το δίωρο αυτό. Διάφορα ερωτήματα έτσι που βλέπω σκόρπια τώρα προσπαθώ να απαντήσω πέρα από τα μηνύματα που μπορούμε να διαβάσουμε μετά. Θα τα διαβάσουμε. Θα διαβάσουμε κάποια από αυτά γιατί έχετε στείλει πάρα πολλά. Θα τα διαβάσουμε. Και καταλαβαίνετε τώρα τι έχει έρθει, ό,τι μήνυμα μπορείτε να φανταστείτε. Εν πάση περιπτώσει, όσο ξερίζωμα είναι για σας αυτή η ιστορία, άλλο τόσο και περισσότερο είναι και για μάλιστα εσείς λέτε είναι σαν να έχασα ένα δικό μου, λένε κάποιοι από εσάς ίσως κάθε υπερβολή, και για μας αυτό το πράγμα, δηλαδή χάνουμε την εκπομπή μας. Δηλαδή έτσι αλλιώς για τον α, β, γ ή δ λόγο για όλους αυτούς μαζί χάνουμε το παιδί μας, παιδί. Και εμείς ουσιαστικά χάνουμε το παιδί. Χάνουμε ένα τον άλλον ως ραδιοφωνικό δίδυμο, εννοείται, όχι ως φίλοι. Χάνουμε εσάς. Δηλαδή σκεφτείτε ότι εμείς έχουμε πολύ περισσότερα πράγματα που χάνουμε και μας πονάει περισσότερο. Είναι όλα αυτά τα πράγματα εδώ, συνεργάτες, ανθρώπους που γνωρίσαμε και γίναμε φίλοι, τη συνήθειά μας και εμάς την καθημερινή, που όσο και αν κάποια βράδια είναι κουραστικό να σηκώνεσαι και να άρχισες στις 10 ώρα γιατί θες να ράξεις, θες να κοιμηθείς, θες να πας βόλτα και δεν μπορείς επί 12 χρόνια να τα κάνεις όλα αυτά τα πράγματα, δεν πάβει να είναι μια συνήθεια που φοβάμαι θα σταματήσει η εκπομπή και θα σηκώνομαι σαν τον τρελό 9,5 ώρα και θα ξεκινάω από το σπίτι προς άγνωστη κατεύθυνση, αλλά που πάω. Ναι. Εσύ άμα ξεκινάς λίγο νωρίτερα, γιατί από τα Γιάννηνα θα θες και μερικές ώρες να έρθεις. Ναι. Είμαι και κοντά. Ξεκινάω μέχρι τις 5, εντάξει, πιο αργά δεν προλαβαίνουμε. Είμαστε χεράδες, αλλά μην το ξεφτυλίσουμε κιόλας.
Σιγάρε Μακλανάιτ. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, πάμε μια τελευταία διαφημιστική διακοπή. Ένα τελευταίο τώρα που δεν θα μας σώσει σήμερα. Ναι, το καταλαβαίνετε ναι. και το κατανοείτε. Και μετά θα διαβάσουμε έτσι κάποια από τα δικά σας μηνύματα για ένα καλό έτσι γενικό κατεβόδιο μέχρι τις 12. Λοιπόν, επειδή οι ερωτήσεις σας είναι λογικές, την εκπομπή θα τη βρείτε, ενδεχομένως θα την ανεβάσει και ο Sport FM, δεν ξέρω. Λέω ίσως ότι βρείτε σίγουρα στο φόρουμ του Fight Club, που ξέρετε που θα υπάρχει. Τώρα, παιδιά, το αν θα κάνουμε, τι θα κάνουμε μετά, αν θα είναι ο Κώστας, αν θα βγω εγώ κάπου, αν θα κάνω κάτι στα Γιάννενα, θα κάνω Κώστας κάτι εδώ, αν θα ξαναβρεθούμε στο μέλλον, αν θα μιλήσουμε ποτέ στο ραδιόφωνο, Δευτέρα, Σάββατο, Κυριακή, μια άλλη εκπομπή, αν θα κάνουμε podcast, ή αν θα γράφουμε, αν θα βρεθούμε. Εντάξει, μπορεί να γίνει, μπορεί να μην γίνει.
Κάποια θα γίνουν, κάποια δεν θα γίνουν, αλλά τι σημασία έχει? Σημαίνει ότι η εκπομπή σταματάει απόψε. Αυτό έχει σημασία. Ότι κανείς μας δεν συνεχίζει στο σταθμό εδώ πέρα. Κλείνει ένας κύκλος, όπως πρέπει να κλείσει. Όπως λέγαμε, αποχωρεί ο ένας εκτός Αθηνών, ο Γιάννης εν προκειμένου. Καλό είναι να κλείσει και ο κύκλος αυτής της εκπομπής από το να μένει και να τραβιέται με έναν άκομψο, άχαρο τρόπο, διατηρώντας το όνομα, διατηρώντας την ώρα, διατηρώντας τον έναν εκ των δύο. Αυτά τα πράγματα καλό είναι να τελειώνουν όμορφα και γλυκά, παρά να τραβάνε και να κακοφορμίζουν, ας πούμε, και να χαλάνε. Λοιπόν, αυτή η εκπομπή, με αυτό το όνομα, με αυτή την δομή, με αυτό τον τρόπο που λειτουργούσε, ξεκίνησε από εμάς τους δύο, συν τον Παύλο Κοντογιαννίδη, και θα κλείσει, από τη στιγμή που αποχωρεί ένας από τους δύο, θα κλείσει και αυτή η εκπομπή με αυτό το ύφος και με αυτή τη μορφή που τη γνωρίζατε. Λοιπόν, αυτό είναι το θέμα. Δεν και θα πάει που, Κώστα μου? Θα πάει στη ραδιοφωνική γειτονιά των Αγγέλων. Έτσι. Και αυτό θα έπρεπε να σας ανακουφίζει. Ακριβώς. Λοιπόν, επίσης θέλω να πω κάτι άλλο, επειδή είναι ένα πράγμα το οποίο κάποιοι δεν το καταλαβαίνουν, το βλέπω και σε κάποια μηνύματα και το έχω συζητήσει και με ανθρώπους που έχει τύχει να κουβεντιάσουμε για την εκπομπή. Στην κουβέντα που κάναμε πριν, που λέει, ρε παιδί μου, ότι αυτό που βγάζατε ήταν, ότι κάνατε χαβαλέ, καυλαντίζατε, είχατε διάθεση κτλ. Ότι εσείς δεν έχετε προβλήματα? Λοιπόν, έχουν προβλήματα. Καμιά φορά η άμυνα απέναντι στα πράγματα που περνάς στη ζωή σου είναι το να βγαίνεις και να διακομωδείς την κατάσταση, να αυτοσαρκάζεσαι, να δέχεσαι πειράγματα, να προκαλείς να σε πειράξουν και να σε διακομωδήσουν, να σε καυλαντήσουν, οτιδήποτε άλλο. Είναι καμιά φορά και αυτή η άμυνα του οργανισμού. Το κάναμε αυτό το πράγμα εδώ πέρα πάρα πολλές φορές στη ζωή μας. Όπως λέγαμε νωρίτερα, όπως όλοι οι άνθρωποι, και εμείς περάσαμε τα ζόρια μας σε διάφορες φάσεις που συνέβησαν άσχημα πράγματα στη ζωή, όπως συμβαίνουν στη ζωή όλων των ανθρώπων. Λοιπόν, ήμασταν εδώ πέρα μετά από διάφορα άσχημα πράγματα τα οποία μας συνέβησαν. Προσπαθήσαμε να είμαστε εδώ πέρα πρώτα για τη δική μας ψυχική ισορροπία, γιατί το να καθόμαστε σπίτι μας και να κλαίμε, ας πούμε, και να πενθούμε ή οτιδήποτε άλλο, θεωρήσαμε ότι είναι καλύτερα να έρθουμε εδώ πέρα για να νιώσουμε εμείς καλύτερα και από εκεί πέρα να προσπαθήσουμε να κάνουμε όσο γίνεται πιο καλή εκπομπή μπορούσαμε. Είπαμε πρώτα απ' όλα σαν δική μας ψυχοθεραπεία. Και το λέω γιατί ήμουν εδώ πέρα λίγες μέρες αφού του έχασα τον πατέρα μου το 2008. Προσπάθησα να είμαι εδώ, να είμαι κανονικά, να μην καταλάβει κανένας τίποτα, που λέει ο λόγος, να διαβάσω μηνύματα ανθρώπων, να θυμώσω, να χαρώ, να γελάσω, να τσατιστώ, όπως συμβαίνει κάθε βράδυ αυτά τα χρόνια που είμαι εδώ. Ήμουν εδώ όταν πέθανε η μητέρα μου πριν από λίγους μήνες, μετά από λίγες μέρες ήμουν εδώ, κάνοντας το ίδιο πράγμα. Λοιπόν, γιατί νομίζω ότι όταν περνάς δυσκολίες, καλό είναι να είσαι με φίλους. Και εδώ πέρα ήμουν και με φίλους και στο στούντιο, το Γιάννη και τους ανθρώπους που ήταν εδώ απέναντί μας στην κονσόλα και τους ανθρώπους που είναι πίσω μας στην παραγωγή, και με φίλους οι οποίοι ακούνε, όσο και αν αυτό το πράγμα που ακούγεται παράξενο σε κάποιους, φίλους. Αισθάνομαι πολλούς από τους ακροατές, τους περισσότερους από τους ακροατές, κατά κάποιο τρόπο φίλους, γιατί είναι άνθρωποι με τους οποίους τα λέμε κάθε βράδυ. Δηλαδή, τα λέμε, εκείνοι μας ακούνε, κάποιοι επικοινωνούν, κάποιοι ξέρω ότι θα ήθελαν να επικοινωνήσουν, δεν έχει καμία σημασία. Δημιουργείται μια σχέση η οποία ξεφεύγει από την σχέση παραγωγού-ακροατή και γίνεται μια σχέση πιο στενή. Ήθελα να πω. Λοιπόν, αυτή η εκπομπή θα μπει στο χρονοτούραπο της ιστορίας επίσης, πέρα από την ραδιοφωνική γειτονιά των Αγγέλων. Θα μπει στο χρονοτούραπο της ιστορίας από τις 12 απόψε το βράδυ. Σωστά. Δεν θα ξανακατέβει στη ραδιοφωνική κονίστρα ως τέτοια? Όχι, νομίζω ότι δεν θα κατέβει. Ως τέτοια όχι. Ναι. Οτιδήποτε άλλο θα το δούμε. Λοιπόν, να διαβάσουμε μερικά μηνύματα. Λέει κάποιος ότι εγώ νιώθω ότι φεύγεται από τη ζωή μου, νιώθω λες και με χώρισε η κοπέλα μου μετά από 12 χρόνια σχέση. Ναι. Λοιπόν, τι λέτε καλά που θα σταματήσει το Fight Club? Καταρχάς δεν μας ρωτήσατε. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Αλήθεια. Λοιπόν, ευχαριστούμε όλους τώρα, για να μην το λέμε to each and every one of you, που λένε και στο χωριό μου, για τα καλά λόγια και τα λοιπά. Λοιπόν, διάφορα ονόματα που βλέπω στα μηνύματα. Και τώρα τι θα ακούμε γινόντας την προπόνηση στο χειμώνα? Θα γράψετε σε ένα MP3 τα λόγια του προπονητή
και θα τα ακούσει γινώντας την προπόνηση για να τα εμπεδώσεις. Είναι πολύ καλή λύση. Μην ανησυχείτε, όλα συνηθίζονται. Μου έπεσε το μπιφτέκι από τα χέρια. Αυτό είναι πραγματικά είναι μια απώλεια. Και καλύτερα να σου πες το προσκλητήριο σε κάθε περίπτωση. Ήταν 2003 όταν πάλευα να σας ακούσω στη μέση του Ειρηνικού. Δόκιμος πλοίαρχος τότε μέσω φωνής της Ελλάδος. Μάλιστα. Λοιπόν, σατανάδες μου, χαλάσει τη διάθεση. Είμαι ένας από αυτούς που ακούμε χρόνια χωρίς να στέλνουν πολλά SMS. Τον Αντώνη αυτό. Ο Μπράντοβιτς και η Εύκολος του ραδιοφώνου, σας χαιρετούμε. Αφήστε τα μηνύματα για δάκρυα και τέτοια. Please. Σας ακούω 10-12 χρόνια. Μου πηδήξατε την ψυχή σαν πόρνη πρώην. Ναι. Ήσουν γλαφυρός θα έλεγα. Τέλος είναι το σημείο από όπου αρχίζουμε. Ήταν πάντα μπροστά. Και έτσι για του λόγου του αληθές, φυσικά και στην τελευταία εκπομπή, πάντα υπάρχει ο αγενής κρετίνος που δεν συναισθάνεται τη στιγμή. Ακούστε το μήνυμα. Μάγκες, καλή φάση που πουλεύετε. 12 χρόνια είναι πολλά για να έχουν απασχόληση δύο παπάρες που μαλακοβαράνε κάθε βράδυ. Α, και αν νομίζετε ότι είστε αστεί, think again. Και εμείς αγαπάμε. 10 με 12 θα έχει τουρκικό Sport FM. Μπορεί. Εντάξει. Λοιπόν... Τσαούσες εδώ στα Γιάννη να σου μιλήσω, δεν θα μ' αρχίσεις τις μάπες. Είναι γνωστό, δεν θυμάμαι. Είναι αναλόγως σε τι φάση θα είμαι. Είναι γνωστός Dice. Αν έχω βρει δουλειά και έχω προσαρμοστεί, θα είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα. Είσαι γνωστός Dice και σε φοβάται ο κόσμος. Ναι, πραγματικά. Θα μαζέψετε παιδιά τόσα χρόνια σας αγάπησα, αλλά και κάποιες φορές σας έβρισα. Διαβάστηκε όμως. Διαβάστηκε, ναι. Περνάγατε πρώτα καλά εσείς στο στούντιο και είχατε γίνει μια παρέα και αυτό έβγαινε στον κόσμο. Έτσι. Δεν το είπαμε γιατί περίμενε ότι κάποιος θα το πει. Ναι. Με αυτές τις εκπομπές, ναι. Του κερατά. Λοιπόν, τον τελευταίο μήνα χώρισα τη μόνη γυναίκα που αγάπησα πραγματικά. Έφαγα μείωση 20% στη δουλειά μου και πλέον δεν θα ακούω και την παρέα μου. Τι κάνουμε? Καλά εσείς. Τι κάνετε? Καλά. Λοιπόν, θυμάμαι 2006, κάπου εκεί, όχι κάπου εκεί, ακριβώς εκεί, εκπομπή πριν από μάτς στο Champions League, να μας ενημερώνει ο Γιάννης ότι ο ψηλός πήγε για καφέ και γύρισε λέγοντας σπάσαν τα νερά. Ναι, γιατί βεβαίως εκτός από τα άσχημα πράγματα που συνέβησαν στη ζωή, συνέβησαν και αυτά. Σε εκπομπή στο Φλο Καφέ του Χαλανδρίου. Με καλεσμένο του Χρήστο Αρβανίτη, αν θυμάμαι καλά. Δεν το θυμάμαι αυτό γιατί έφυγα. Ναι. Άρον. Και έφυγες πού όμως? 8 με 9.30 ήταν η εκπομπή τότε πριν από τους αγώνες της Champions League. Τι εννοείς έφυγα πού? Την ώρα του σήματος. Έφυγα 8 η ώρα ακριβώς. Την ώρα που έπαιζε το σήμα. Έπαιζε τηλέφωνο, μήνυμα, σπάσαν τα νερά. Λοιπόν, έπαιζε η ΑΕΚ εντός έδρας θυμάμαι και το θυμάμαι. Έπαιζε η ΑΕΚ με την Άντερλεχτ, αν θυμάμαι καλά, εκείνο το παιχνίδι. Το θυμάμαι διότι το Ιασό ήταν κοντά στο Ολυμπιακό στάδιο και καταλαβαίνω ότι για να φτάσω σπάσαν και τα δικά μου τα νερά. Μετά από την αγωνία. Γενικά είχαμε πολλά νερά να σπάνε εκείνη την μέρα. Ενώ την προηγούμενη μέρα είχαμε εκπομπή από το Φλο Καφέ, μάλλον την επόμενη μέρα είχαμε εκπομπή από το Φλο Καφέ εδώ στην Καλιθέα, που σημαίνει ότι θα ήμουν πολύ κοντά. Ναι. Και με αγώνα του Ολυμπιακού εκτός έδρας, που σημαίνει ότι οι δρόμοι θα ήταν άδειοι, γιατί όλοι θα ήταν μέσα και θα βλέπανε αγώνα. Έτυχε εκείνη τη μέρα που είχε αγώνα εντός έδρας, το μευτήριο ήταν δίπλα στο Ολυμπιακό στάδιο και το Φλο Καφέ ήταν στο Χαλάνδρη. Και ήταν και η μοναδική φορά που εσύ δεν ήσουν εγώ που είχα τον Αντώνη Μπόκτο στην κονσόλα. Η μοναδική φορά σε αυτά τα 8 χρόνια που ήμασταν εδώ. Τέλος πάντων, εν πάση περιπτώσει. Ναι, παιδιά, τώρα το τι αφήνει αυτή η εκπομπή, εντάξει, το τι αφήνει το ξέρετε εσείς. Ναι. Το έχετε μέσα, ό,τι έχει αφήσει. Ατάκες, ωραίες ιστορίες. Επίσης ότι βγάζετε την ψυχούλα σας να πείτε. Βεβαίως, βγάλαμε και την ψυχούλα μας. Την ψυχούλα μας δεν βγάλαμε. Αλίμονο. Είναι πιθανό να παίξει σε επανάληψη το Fight Club το χειμώνα όπως το Ρετιρέ, τόσα χρόνια. Ούι ο Τζες, έρχεται για ένα ωραίο, βεβαίως. Ναι, έρχεται ο Τζες. Βεβαίως, μπορώ να πω πως στην αρχή δεν σας καταλάβαινα, αλλά κάτι με έκανε να συνεχίσω να σας ακούω. Ναι. Και εμείς το ίδιο, δηλαδή δεν μας καταλαβαίναμε ακριβώς, αλλά κάτι μας έκανε να ερχόμαστε για εκπομπή κάθε βράδυ. Λοιπόν... διάφορα ωραία πράγματα. Πολλά ωραία. Να κάνουμε κάποια στιγμή ραδιοζεύξη από Γιάννενα. Ναι ρε παιδιά, εντάξει.
Ο Γιάννης τελικά ενέδωσε πιέσει του Δήμου Ιωνίνου να καλύψει το κενό που άφησε ο Τάσος Πάντος στην πόλη. Μπορούμε να το πούμε και έτσι. Μπορούμε να το πούμε και έτσι. Λοιπόν... Είχα σχέση 4 χρόνια, χωρίσαμε πριν 3 εβδομάδες. Ξενιτεύομαι ξανά μανά και κάτι τρέχει στα γύφτικα. Σας ξέρω και με ξέρετε. Μ' αγαπάτε, σας λατρεύω, αφού σταματάτε στο διάολο όλα. Πού θα ανοίξει ο Βαϊμάκης στήλη για συμβουλές για νέτα για να μας δίνει φως. Γι' αυτό ακόμα την εκπομπή έτσι κι αλλιώς. Να κάνουμε και τα λοιπά και τα λοιπά. Ναι, συγγνώμη. Είστε πολύ, στέλνετε μηνύματα που το έχω ακούσει την πρώτη και την τελευταία εκπομπή. Μεγάλη αλήθεια, οι μεγαλύτερες αλήθειες δεν είχαν υποθεί ακόμα. Ναι, είναι μια μεγάλη αλήθεια αυτή. Εντάξει, υπάρχουν και θα πάμε στο fightclub.gr χιλιάδες αλήθειες, χιλιάδες μεγάλες αλήθειες. Εντάξει, τουλάχιστον κάναμε αυτό κάτι. Δεν το βγάλαμε βιβλίο, όπως σκεφτόμασταν σε κάποια φάση, που θα ήταν ωραίο. Τις μεγάλες αλήθειες τις κάναμε σε ένα βιβλιαράκι και να το δίναμε και από εδώ, αλλά δεν το κάναμε. Γυμνάσιο, πρώτο κέρασμα, λύκειο, lower, ΤΕΙ, φανταρικό. Πολλά τέτοια μηνύματα. μηνύματα. Μου έκανα ανανέωση τέλος πάντων πάνω στην. Αλλά εν πάση καταλαβαίνετε ποιο είναι το. Φανταρικό, βρήκα δουλειά, απολύθηκα όλα με εσάς. Φαντάζομαι μας χρεώνει στα στραβά μόνο, έτσι. Όλα με εσάς και αυτό εξαιτία σας. Επίσης θέλω να πω ότι είχαμε μεγάλα ποσοστά σε εισαγωγή σε ΑΕ και ΤΕΙ. Ναι. Σύμφωνα με τις δικές μαρτυρίες. Δηλαδή άνθρωποι που ακούγαν εξασφαλισμένη επιτυχία, μεγάλα ποσοστά επιτυχίας, άνθρωποι που άκουγαν είχαν μια λαμπρή σταδιοδρομία για καριέρα. Και μπράβο μας. Λοιπόν, έτσι περίεργα θέλω να δω κιόλας, χωρίς να το κάνω για να το προμοτάρω. Μάλιστα, 409 τα likes που σταματάμε. Πολύ ωραία. Ο Μάρκος λέει: στιγματίσατε ευχάριστα την παιδική μας ηλικία και στο εξής θα αποτελείται σημείο αναφοράς μιας γενιάς. Εντάξει, υπερβολές. Γιάννης στα Γιάννενα κρατά παγούρι να μάσει ασημή. Κώστας ντουέτο σε εκπομπή Μαντρέα Παλομπαρινή. Χουμ, αλλά μου έκανα ανανέωση. Εντάξει, τώρα ήταν λίγο... Ναι, το τρίτο ήταν για την Βεργάρα όμως. Λοιπόν, ή της Βεργάρα γράφει Fight Club το νέο της μπικίνι από τον Τζον Φιστίκη. Εντάξει, είναι στις Βεργάρα φορτισμένα, μπορεί να χάνουν και τη ρήμα, εν πάση περιπτώσει. Τι να κάνουμε τώρα. Λοιπόν... Έτσι αφάνταρε, εκεί οφείλεται το γλύψιμο που έρχεσαι περίσει στον Μπάσολε. Μου χρήτσα. Έπρεπε να πονηρευτούμε. Οδύρετη ομόνια κλέν στην Αριστοτέλους. Σαν ενεθρία κεραυνός. Ήρθαν οι τίτλοι τέλους ή του Βαϊμάκη το μπουρί ξεβούλος επιτέλους, λέει ο χημικός. Είμαι Γλασκόβη, πίζω 2 χρόνια στη δουλειά και στέλνω στην οικογένεια λεφτά. Αυτό το 2 ώρο το βραδινό πάντα μου γέμιζε τις μπαταρίες. Να ξέρετε ότι για σας, έτσι που είστε μακριά, έχουμε πάντα μια ιδιαίτερη αδυναμία. Ναι, βέβαια. Το είπαμε και νωρίτερα και θα φύγαμε από την Έρα Σπορ επειδή υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορούσαν να ακούνε πια το Fight Club γιατί δεν εκπέμπει σε όλες τις αυτοί που είστε μακριά και, ναι, και ιδιαίτερα όχι μόνο το μακριά το εκτός Ελλάδας στα πλοία αλλά και στην Ελλάδα αυτό το ρομαντικό που φαντάζεστε σε χωριά ενδεχομένως απομονωμένα άνθρωποι οι οποίοι πιάνανε μόνο ένα ραδιοφωνάκι. Τους φανταζόμασταν όπως κάναμε και εμείς στην παιδική μας ηλικία αλλά σε ένα άλλο περιβάλλον με ένα ραδιοφωνάκι το βράδυ στο κρεβάτι. Ναι. Δίπλα, παιδιά, εγώ έτσι το είχα φτιάξει στο κεφάλι μου, έφηβοι. Να ακούνε ένα ραδιόφωνο και μέσω αυτού τέλος πάντων να επικοινωνούν ή να τους δίνει αφορμή να σκεφτούν πράγματα. Δηλαδή σε όλους έχουμε αδυναμία, ναι, αλλά στους ανθρώπους που είναι πιο μακριά και που χάνουν ένα πράγμα που το θεωρούν παρέα και συντροφιά, καταλαβαίνετε ότι έχουμε μια έτσι, λίγο μεγαλύτερη ευαισθησία και στεναχωριόμαστε ακόμη περισσότερο που δεν θα τα ξαναπούμε. Λοιπόν... Ευτυχώς που τουλάχιστον και μετά την Ερασπόρο ο σταθμός, ο Sport FM, παρότι δεν εκπέμπει σε όλη την Ελλάδα, εκπέμπει σε αρκετά μέρη. Μπορώ να το πω και τώρα, ήταν και έτσι το μεγάλο ευχάριστο και καλό της δικής μου ζωής είναι ότι μέσω της εκπομπής, μια ολόκληρη ιστορία που μάλλον είναι για ρομαντική κομμεντή, γνώρισα και τη γυναίκα με την οποία είμαι τώρα μαζί. Κατάλαβες τι γίνεται. Εμένα όλοι μαντράχαροι μου ζητάνε ερωτικές συμβουλές και εσύ παντρεύτηκες μέσω της εκπομπής. Κατάλαβες τι γίνεται. Ναι, ήταν από αυτές τις ρομαντικές ιστορίες με την ακροάτρια που έρχεται και τελικά γίνονται όλα ωραία. Έτσι ήρθε και η Ελίνα. Και εγώ χάρηκα ότι θα πήγαινες για φαντάρος επιτέλους. Ο Μιαούλης σας έφαγε και εσάς. Να είστε καλά, ό,τι και να κάνετε. Μάλιστα.
Οκτώβρης 2013, Ράδιο Ήπειρος, εκπομπή Fight Club, εισαγωγή Πίτερ Νάλτς με κλαρίνο και Γιάννη Σαούς στα μικρόφωνα. Κάνω διδακτορικό στη Βοστόνη που η εκπομπή παίζει 3 με 5 το μεσημέρι. Είχα meeting με το αφεντικό μου. Θα περιμένεις ένα δευτερόλεπτο να το βρω. Είχα meeting με το αφεντικό μου στις 3.30. Ακόμα με περιμένει. Μάλιστα. Λοιπόν. Αν έφευγε Βαϊμάκης θα πίστευα πως πέτυχε Βεργάρα στην Ελλάδα και την έπεισε για μόνιμη συμβίωση στα Γιάννενα. Μόνο έτσι θα δεχόμουν αυτό το τέλος. Ναι. Ναι. Λοιπόν, ελάτε ρε Μάκης, δεν για να το κάνετε αυτό. Θα ξεκουραστείτε μια χρονιά στον Μπράντοβιτς και μετά θα συνεχίσετε να... Ναι. Στην Τουρκία θα συνεχίσουμε, ας πούμε, εννοείς. Εγώ στο Fener Sport FM. Πώς ακριβώς? Αφαιρήμ Κώστα Εφέντη. Λοιπόν. Είμαι 28 και στην καινούργια μου γειτονιά μου την πέφτει άσχημα. Ναι, το 16χρονο. Ναι, το 16χρονο και είσαι 28. Ναι. Δεν είναι πολύ καλό αυτό το πράγμα. Όλο για κάποιος αγγελέας τα ακούει. Δεν διαβάζω καν το υπόλοιπο μήνυμα. Πριν μια καλή αφορμή γιατί το χάσα. Πόσο έχουμε 5 λεπτά. Α, έφτασε η ώρα. 4. Συγγνώμη, δεν διαβάσαμε όπως καταλαβαίνετε εκατοντάδες μηνύματά σας, ούτε mail. Μας συμπαθάτε, δεν προλάβαμε. Λοιπόν, θα μαζεύουμε σιγά σιγά, μερικές ευχαριστίες. Πολλές ευχαριστίες, δηλαδή, όχι μερικές. Για το Fight Club και μόνο, στους ανθρώπους που μας στήριξαν, στους ανθρώπους που μας φέρανε τέλος πάντων μαζί για να ξεκινήσει η εκπομπή αυτή. Στους ανθρώπους της ΕΡΑ δηλαδή και στους ανθρώπους του Sport FM, στους οποίους ευχαριστούμε. Σε όλους μας τους ηχολήπτες. Στους απαιτές παραγωγής. Βεβαίως, για να μην αρχίσουμε και ονοματίζουμε, Όχι. γιατί θα ξεχάσουμε. Ναι. Είναι σίγουρο αυτό. Τόσο στην ΕΡΑ Sport όσο και εδώ, οι οποίοι, όπως σας είπαμε και πριν, είναι το ίδιο σημαντική, ισότιμη ακριβώς για να βγει αυτό το πράγμα που ακούτε, παρότι εμείς ακουγόμαστε. Δεν γίνεται τίποτα χωρίς αυτούς και με τις παρεμβάσεις τους και στα διαλύματα, με όλα αυτά. Τους δικούς μας ανθρώπους φυσικά, οι οποίοι εν πάση περιπτώσει μας στάθηκαν. Και φυσικά εσάς. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ για όλα. Καλό βράδυ σε όλους, τα λέμε. Bye. Γεια σας. Tumbala, tumbala, maro.
shirababa. Mama ya,